Καλώς ήρθατε στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Σας καλωσορίζουμε εκ μέρους του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος στην 7η εκδήλωση της σειράς μας με τίτλο «Διάλογοι», που πραγματοποιείται, όπως θα γνωρίζετε οι πιστοί μας followers, ότι πραγματοποιείται κάθε μήνα από το φθινόπωρο που μας πέρασε. Επιτρέψτε μου να πω με δύο λόγια ότι η εκδήλωση αυτή διοργανώνεται από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, που είναι και ο δωρητής του Κέντρου Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Είναι καμιά φορά έτσι προκαλεί μια σύγχυση ενδεχομένως. Είμαστε δύο διαφορετικοί οργανισμοί. Το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, που διοργανώνει και τη σειρά εκδηλώσεων και συζητήσεων με τίτλο «Διάλογοι», είναι ένας κοινοφελής οργανισμός. Ένας οργανισμός που η δουλειά του, η αποστολή του είναι να κάνει δωρεές σε μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς. Η μεγαλύτερη δωρεά μας μέχρι σήμερα αφορά τη δημιουργία του χώρου που βρίσκεστε σήμερα, του Κέντρου Πολιτισμού. Το Κέντρο Πολιτισμού από πέρσι το Φεβρουάριο έχει παραδοθεί ως δώρο στην ελληνική κοινωνία. Είναι πλέον στην αποκλειστική ευθύνη και αρμοδιότητα του ελληνικού δημοσίου. Επομένως, είμαστε διαφορετικοί φορείς, αλλά συγγενικά συνδεδεμένοι δε. Και εξακολουθούμε ως Ίδρυμα, στο πλαίσιο της κοινοφελούς μας δράσης, να στηρίζουμε το Κέντρο Πολιτισμού με δωρεές μας για τα προγράμματά του, που όπως ξέρετε είναι πολλά και δωρεάν, αλλά και για τα λειτουργικά του έξοδα. Κλείνοντας λοιπόν αυτή την εισαγωγή για το ποιοι είμαστε εμείς και πού βρισκόμαστε σήμερα, να σας πω ότι με αφορμή και τη σημερινή εκδήλωση που θα μιλήσει για το φαγητό, κάναμε νωρίτερα σήμερα το πρωί μία ανακοίνωση ως Ίδρυμα αναφορικά με μία νέα μεγάλη δωρεά μας, με αποδέκτη βασικό το Πανεπιστήμιο Rutgers, που βρίσκεται στο New Jersey των Ηνωμένων Πολιτειών, το οποίο όμως θα συνεργαστεί με δύο διακεκριμένα ιδρύματα που βρίσκονται στην Ελλάδα, το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και την Αμερικανική Γεωργική Σχολή στη Θεσσαλονίκη, προκειμένου να υλοποιήσουν ένα πρόγραμμα ενίσχυσης του αγροδιατροφικού τομέα στην Ελλάδα, με έμφαση στην ενίσχυση της απασχόλησης των νέων ανθρώπων. Είναι μια δωρεά η οποία έχει έναν υψηλό προϋπολογισμό. Σε δολάρια είναι σχεδόν 27,5 εκατομμύρια δολάρια. Ο βασικός της στόχος, όπως ανέφερα προηγουμένως, είναι να βοηθήσει τους νέους, γιατί ξεκίνησε σαν μία σκέψη μας στο πλαίσιο της πρωτοβουλίας μας να συμβάλλουμε όσο μπορούμε, τέλος πάντων μέσα από τις δικές μας δράσεις και δωρεές, στην καταπολέμηση της νεανικής ανεργίας. Και ως τέτοια πέφτει μέσα στην ομπρέλα εντός εισαγωγικών δωρεών μας ύψους 100 εκατομμυρίων ευρώ με τίτλο «Επανεκκίνηση και ενίσχυση των νέων». Περισσότερα για αυτό το πρόγραμμα θέλουμε να δείτε μέσα από ένα σύντομο βίντεο που ετοιμάσαμε με αφορμή τη σημερινή αυτή ανακοίνωση της μεγάλης αυτής δωρεάς. Και με αυτή την αφορμή να καλωσορίσω επίσης και όλους τους εκπροσώπους των τριών φορέων που βρίσκονται σήμερα εδώ μαζί μας, και από το Γεωπονικό και από την Αμερικανική Γεωργική Σχολή, αλλά κυρίως και από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ταξίδεψαν σήμερα από το Rutgers για να βρίσκονται εδώ με αφορμή αυτή την μεγάλη στιγμή για τις κοινές μας αυτές δυνάμεις που ενώνονται. Οπότε ας δούμε το βίντεο και συνεχίζουμε τη συζήτηση με την Άννα Μπουσδούκου να παίρνει το λόγο. Το πρόγραμμα «Μια νέα γεωργία για μια νέα γενιά» υποστηρίζεται από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος ως μέρος της πρωτοβουλίας επανεκκίνησης των νέων. Η πρωτοβουλία αυτή ανακοινώθηκε το 2013 με σκοπό τη μείωση της ανεργίας των νέων στην Ελλάδα εν μέσω της κοινωνικο-οικονομικής κρίσης. Με μια πρώτη δωρεά 2,1 εκατομμυρίων δολαρίων προς το Πανεπιστήμιο Rutgers, που είναι και ο επικεφαλής της ομάδας και του προγράμματος αυτού, αποφασίσαμε το 2015 να μελετήσουμε τους τομείς του αγροδιατροφικού τομέα, στους οποίους θα μπορούσε η Ελλάδα να έχει ένα συγκριτικό πλεονέκτημα και ένα περιθώριο ανάπτυξης. Μέσα από αυτή την προσπάθεια καταλήξαμε σε 20 μελέτες, οι οποίες μας έδειξαν το δρόμο για το επόμενο βήμα, το οποίο ήταν μια ακόμα μεγαλύτερη δωρεά, αυτή τη φορά 27,4 εκατομμυρίων δολαρίων, με σκοπό να ενισχύσουμε συνολικά τον χώρο.
Ο μακροχρόνιος λοιπόν σκοπός αυτού του τριετούς προγράμματος και της προσπάθειας του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος είναι να δημιουργήσουμε εν τέλει τις βάσεις για την προώθηση και ανάπτυξη του αγροδιατροφικού τομέα, υποστηρίζοντας στην ουσία τους ανθρώπους που στηρίζουν τον τομέα. Recharging the Youth is a major commitment by the Stavros Niarchos Foundation to youth employment in Greece, which has been for many years in a crisis. The foundation had decided in 2013 to make a major commitment in this area. When we met them, they had already decided that agriculture and food was going to be a major pillar, one of three, in recharging the youth. They found their way to us and asked us to take the lead. The primary goal of the program is to reduce youth unemployment in Greece, using agriculture and food systems infrastructures as a vehicle. Greek youth are innovative. This program allows us to take that innovation and marry it with the opportunities in agriculture to develop new career paths that they may not be aware of. In addition to the farm incubator, we will design and build a food innovation center that will provide business development skills to help young people take their ideas from concept and dreams to market. Over the next 3 years, over 2,000 young people will be trained and engaged in new career opportunities. Το πρόγραμμα «Μια νέα γεωργία για μια νέα γενιά» εντάσσεται στη γενικότερη πρωτοβουλία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος «Επανεκκίνηση και ενίσχυση των νέων» ή στα αγγλικά «Recharging the Youth», η οποία στόχο έχει να βοηθήσει στην καταπολέμηση της ανεργίας, των υψηλών ποσοστών ανεργίας σε αυτές τις ηλικίες. Οι τρεις άξονες του έργου αφορούν πρώτον την εκπαίδευση και εξειδίκευση των νέων ανθρώπων, τόσο στο κομμάτι των αγροτικών πρακτικών, όσο και στο κομμάτι της αγροδιατροφικής επιχειρηματικότητας. Ο δεύτερος άξονας αφορά τη δημιουργία και λειτουργία ενός εκτεταμένου τοπικού δικτύου συμβουλευτικής υποστήριξης τόσο σε επιστημονικό όσο και σε επιχειρηματικό επίπεδο. Και ο τρίτος άξονας, που είναι μια μεγάλη καινοτομία για τα ελληνικά δεδομένα, είναι η δημιουργία θερμοκοιτίδων αγροτικών πρακτικών και αγροδιατροφικής επιχειρηματικότητας. Για κάθε μία λοιπόν θέση που δημιουργείται στον τομέα της μεταποίησης στο τρόφιμο, έχει βρεθεί ότι 2,8 επιπλέον θέσεις εργασίας προστίθενται κάθε φορά στην τοπική οικονομία. Όλοι μιλάμε για μεταφορά γνώσης, για μεταφορά τεχνογνωσίας, το οποίο πραγματικά είναι απαραίτητο. Εκείνο όμως που συγχρόνως χρειάζεται είναι και μεταφορά εμπειρίας. Μεταφορά εμπειρίας από γενιά σε γενιά, αλλά και από περιοχή σε περιοχή. Αυτό που εμείς πρέπει να κάνουμε για να βοηθήσουμε πραγματικά τους νέους που θα ασχοληθούν με τον κλάδο, είναι να νιώσουν άνετα με τα εργαλεία της γεωργίας ακριβίας, να μπορέσουν να τα χρησιμοποιήσουν για να κάνουν προϊόντα υψηλής προστιθέμενης αξίας, υψηλής ποιότητας και συγχρόνως φιλικά προς το περιβάλλον. Θα πρέπει να σας πω ότι για την υλοποίηση αυτού του προγράμματος πάνω από 100 άνθρωποι του Γεωπονικού Πανεπιστημίου σε όλα τα επίπεδα μπαίνουν στη λογική ότι μπορούν και πρέπει και οφείλουν να υποστηρίζουν με τη γνώση τους το νέο αγρότη. Αυτό πιστεύουμε ότι είναι η επένδυση της χορηγίας του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος για ένα νέο αγροτικό χώρο υποστηριζόμενο από επιστήμονες οι οποίοι και μπορούν και θέλουν και γνωρίζουν πώς να το κάνουν. Το πρόγραμμα μας δίνει επίσης τη δυνατότητα να αξιοποιήσουμε στρατηγικές συνεργασίες που το Πανεπιστήμιό μας έχει αναπτύξει με ακαδημαϊκούς και επιστημονικούς φορείς όλη τη χώρα, καθώς και παραγωγικούς φορείς. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι στα επόμενα χρόνια θα αποτελέσει και τη βάση της δημιουργίας ενός εθνικού συστήματος υποστήριξης των αγροτών με συμβουλές επιστημονικές, οι οποίες θα επιτρέπουν την ανάπτυξη καινοτομίας.
Ασχολούμαστε από το πολλαπλασιαστικό υλικό, το έδαφος, τη θρέψη του φυτού, την προστασία του, αλλά ακόμα και μετά τη συγκομιδή, πώς το μεταχειριζόμαστε και πώς διασφαλίζουμε ώστε να παραχθεί προϊόν υψηλής ποιότητας, το οποίο θα μπορεί να πουληθεί άνετα και στις αγορές της χώρας μας και στην αγορά του εξωτερικού, όπου είναι και ο κύριος μας στόχος. Η εκπαίδευση είναι εξατομικευμένη. Κάθε παραγωγός, κάθε νεαρός παραγωγός έχει το γεωπόνο του, ο οποίος τον επισκέπτεται στο χωράφι, κοιτάνε μαζί μέσα στη δικιά του επιχείρηση, ποια είναι τα δικά του τα προβλήματα, βλέπουν τι έχει συμβεί μέχρι σήμερα, βλέπουν και αποφασίζουν ποιες είναι οι επόμενες ενέργειες που θα κάνουν μέσα στον αγρό, και παράλληλα με την γενική οργάνωση όλης της ομάδας οργανώνεται και ο καθένας μόνος του, και αυτό είναι κομμάτι του mentoring που έχουμε επιλέξει να εφαρμόσουμε στις συγκεκριμένες ομάδες των παραγωγών. Το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος δίνει τη δυνατότητα για πρώτη φορά μελισσοκόμοι να παρακολουθήσουν τα σεμινάρια. Έτσι, νέοι άνθρωποι κάτω των 40 χρόνων που είναι άνεργοι, δεν είχαν σκεφτεί ποτέ ότι θα ασχοληθούν με τη μελισσοκομεία, έρχονται εδώ, μαθαίνουν για τον κόσμο της μέλισσας, ενθουσιάζονται οι περισσότεροι. Ουσιαστικά αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να ανοίξουμε το δρόμο στους νέους αγρότες όσον αφορά τον αγροδιατροφικό τομέα. Από το τι φυτό θα διαλέξει ο παραγωγός, πού θα το βάλει, με ποιο τρόπο θα το καλλιεργήσει, πώς θα το επεξεργαστεί, πώς θα το τυποποιήσει, τι θα γίνει με τη διάθεση του προϊόντος, με το marketing, να έχει ένα επιχειρηματικό πλάνο. Είναι ένας κλάδος γενικά στην Ελλάδα που δίνει προοπτικές και μπορεί να δώσει προοπτικές. Υπάρχει εμπειρία και μέσω από αυτή την εμπειρία που έχουν τα ιδρύματα, όπως είναι το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, που έχει τεράστια εμπειρία σε αυτό το θέμα, δίνει αυτή τη δυνατότητα μέσω του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος να δώσει διέξοδο στον Έλληνα νέο που αυτή τη στιγμή έχει πρόβλημα. Το σύνθημά μας είναι κανένα ταλέντο να μην πάει χαμένο. Κανένας νέος άνθρωπος που θέλει να βρει μία δραστηριότητα επαγγελματική και επιχειρηματική σε αυτό το χώρο, να μην απογοητευτεί, να μην χάσει την επένδυσή του. Το πρόγραμμα σκοπεύει να βοηθήσει την νέα γενιά να εμπλακεί, να ενεργοποιηθεί στον αγροδιατροφικό τομέα. Το αποτύπωμα που θέλουμε να υπάρχει στις τοπικές κοινωνίες είναι να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τους νέους ανθρώπους μέσα από την απασχόληση, την επιχειρηματικότητα, να μείνουν στον τόπο τους και έτσι με τον τρόπο αυτό να συμβάλλουν και εκείνοι στην κοινωνική και οικονομική ανάπτυξη της περιοχής. The Stavros Niarchos Foundation allows Rutgers and its partners to recharge the next generation of youth for sustainable tomorrow. It's amazing what's going on already in the agriculture and food sector in Greece. There are entrepreneurs, there are new farms, there are new products being developed, there are new export markets being sought. There's a lot of energy in this sector already. Καλησπέρα σας και από εμένα, κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε και στο ραντεβού μας για το μήνα Μάιο, στους 7ους διαλόγους, σε αυτή την πάρα πολύ όμορφη μηνιαία συνάντησή μας, όπου συζητάμε πράγματα καθημερινά, αλλά έχουμε τους ειδικούς μαζί μας. Πριν κάνω έτσι αυτή την εισαγωγή του καλωσορίσματος, δεν γίνεται να μην σχολιάσω τη χρωματική απαρτία στην οποία βρισκόμαστε η συντριπτική πλειοψηφία όλων όσοι καθόμαστε εδώ σήμερα. Ο Στέλιος ο Παρλιάρος μου έδωσε την εξήγηση.
Ποια είναι η εξήγηση? Η εξήγηση είναι καλησπέρα και από μένα καταρχήν. Η εξήγηση είναι ότι είναι η εποχή της φράουλας. Οπότε γι' αυτό. Εξού και αυτή η χρωματική ταύτιση. Αξίζει να αναφέρω ότι στους προηγούμενους διαλόγους, αρκετοί από εσάς ήσασταν μαζί μας, είχαμε το θέμα της μόδας προς συζήτηση, της βιομηχανίας της μόδας και όλων των επιβαρυντικών χαρακτηριστικών που κατά κύριο λόγο έχει. Όλοι είχαμε έρθει λοιπόν στα ασπρόμαυρα ντυμένοι. Ήτανε το dress code, δεν ξέρω, είχε λειτουργήσει. Λοιπόν, τώρα έχουμε δώσει όλοι μας αυτό το πιο γλυκό και καλοκαιρινό χρωματικό τόνο. Καλησπέρα και σε όσους μας παρακολουθείτε μέσω ίντερνετ από το snf.org/live, μέσω live streaming. Καλησπέρα σε όλους και όλες που ήδη έχετε ξεκινήσει να αναρωτιέστε διάφορα πράγματα, όπως άλλωστε και η θεματική μας προσδίδει σήμερα. Αν η γεύση δηλαδή είναι απόλαυση, αν η γεύση είναι επικοινωνία, αν η γεύση είναι κάτι που απλά θα φάω για να χορτάσω, αν είναι τέχνη ή, εν πάση περιπτώσει, όλος αυτός ο κόσμος γύρω από το φαγητό, γύρω από το γλυκό, γύρω από το ποτό, εν πάση περιπτώσει ανοίγει και εγείρει και άλλες αισθήσεις πέρα από αυτή που νιώθουμε αρχικά ότι χορταίνουμε. Όπως βλέπετε, χωρίς να χρειάζεται να πω πολλά λόγια για τον κάθε έναν προσκεκλημένο σήμερα είναι μαζί μας αγαπημένα καταρχάς πρόσωπα, με έτσι πολύ γλυκές και αλμυρές και δροσερές γεύσεις ο καθένας στο κοινό. Σας αγαπάει ο κόσμος, σας παρακολουθεί ο κόσμος, οπότε σήμερα περιμένουμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να ανοίξουμε μαζί αυτό το βιβλίο που ονομάζεται «Ελληνική Γαστρονομία», να δούμε τι γίνεται με τα γλυκά μας. Ο Στέλιος Παρλιάρος είναι εδώ μαζί μας, να δούμε ποια είναι άραγε τα ελληνικά γλυκά ή, εν πάση περιπτώσει, τι θέση έχει το γλυκό στο ελληνικό τραπέζι. Είναι η Madame Ginger, έτσι θα σε παρουσιάσω, γιατί έτσι σε γνωρίζουμε. Food blogger, είναι η Μαριλένα Παντάκη μαζί μας, για να δούμε το διαδίκτυο πώς έχει μπει σε αυτό τον χώρο της γεύσης, τι ρόλο παίζει, που βοηθάει πάρα πολύ, που μπορεί όμως να κάνει και λάθος και να αποπροσανατολίσει. Είναι η Νταϊάν Κόχυλα μαζί μας, σεφ, παραγωγός και παρουσιάστρια της παραγωγής Greek Table, που επικοινωνεί και στο εξωτερικό και εκτός συνόρων την ελληνική κουζίνα, και θα δούμε στη συνέχεια, Νταϊάν, και περισσότερα στοιχεία. Ο ιδιαίτερα αγαπητός σε όλους, σεφ Λευτέρης Λαζάρου, σεφ βεβαίως του Βαρούλκο, είναι γνωστή αυτή η ιστορία, όμως είναι πολύ γνωστή και η ιστορία του Μισελέν στη χώρα μας, καθώς ήρθε το 2002 με τον Λευτέρη Λαζάρου και 16 συνεχόμενα χρόνια έρχεται το Μισελέν μαζί με τον Λευτέρη Λαζάρου. Καλώς ήρθατε λοιπόν, κύριε Λαζάρου, χαιρόμαστε που είστε μαζί μας. Ο Βασίλης Μητσόπουλος έχει έρθει ειδικά για εμάς σήμερα και για εσάς από την Κοζάνη. Είναι κροκοπαραγωγός, είναι παραγωγός σε ένα προϊόν για το οποίο είμαστε πάρα πολύ περήφανοι. Ένα προϊόν το οποίο πηγαίνει στο εξωτερικό, ακούν στο εξωτερικό για την Ελλάδα και ναι, νιώθουν καλά και νιώθουν ότι σε κάτι τα πηγαίνουμε καλά. Είναι αυτός ο θησαυρός, είναι το χρυσάφι το ελληνικό, όπως χαρακτηρίζεται ο κρόκος Κοζάνης. Είναι ο γραμματέας του αναγκαστικού συνεταιρισμού κροκοπαραγωγών Κοζάνης και είναι μαζί μας, παρακολουθήσαμε και το βίντεο, η Έφη Λαζαρίδου για αυτό το νέο εγχείρημα μέσω της δωρεάς του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Είναι η διευθύνουσα σύμβουλος της ελληνικής ομάδας αυτού του προγράμματος, αυτής της σύμπραξης των 3 πανεπιστημίων, του Ράτγκερς, της Αμερικανικής Γεωργικής Σχολής αλλά και του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Αυτή η ελληνική ομάδα λοιπόν, το πρόγραμμα μάλλον, έχει τίτλο «Αγροτικός τομέας για τη νέα γενιά», η πρωτοβουλία την οποία ακούσαμε πριν από λίγο και περιμένουμε να δούμε τα δείγματα γραφής με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον όλο το επόμενο διάστημα. Αρκετά νομίζω μίλησα και κάθε φορά μιλάω αρκετά, γιατί πραγματικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη κάθε φορά που συναντιόμαστε και συζητάμε ωραία θέματα που μας απασχολούν καθημερινά. Το πρώτο μου ερώτημα, και απευθύνομαι σε όλους και όλες, είναι τι απεικονίζει ένα πιάτο φαγητό και δίπλα ένα πιάτο γλυκό για την κουλτούρα ή για τον πολιτισμό μας.
Έχουμε συνηθίσει να λέμε ότι συνήθως εμείς εδώ στη Μεσόγειο έχουμε πολύχρωμα πιάτα, έχουμε, εν πάση περιπτώσει, κάποια σημεία τα οποία προσδίδουν κάποια χαρακτηριστικά. Ένα πιάτο φαγητό και ένα γλυκό αμέσως μετά, τι στοιχεία μπορούν να δώσουν για τον ελληνικό πολιτισμό? Να μιλήσω πρώτος. Βεβαίως. Καταρχήν, καλησπέρα σας και ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Ένα πιάτο είναι ιστορία. Ένα πιάτο κρύβει τον τόπο σου. Ένα πιάτο κρύβει την αγάπη αυτού που το μαγείρεψε και που με χαρά θέλει να το προσφέρει. Ένα πιάτο κρύβει την επικοινωνία. Ένα πιάτο τα λέει όλα. Και κανείς δεν μπορεί να κρυφτεί πίσω από το πιάτο. Όλα είναι αληθινά και όλες οι αισθήσεις λειτουργούν από την ώρα που αρχίζεις να το γεύεσαι. Γι' αυτό και θεωρώ το επάγγελμα του σεφ, του μάγειρα, ένα επάγγελμα τέχνη, ένα επάγγελμα που χαρακτηρίζει τον πολιτισμό του, τις ευαισθησίες του, αλλά και ένα επάγγελμα με ένα τρομακτικό στρες. Γιατί το πιάτο από την ώρα που φεύγει από τα χέρια του κρίνεται ή με χειροκρότημα ή με απόρριψη. Άρα καταλαβαίνετε ότι τι σημαίνει να εστιάζεις 80, 100, 200, 300, 1000 ανθρώπους. Την ευθύνη που παίρνεις εκείνη τη στιγμή για να δημιουργήσεις το μενού σου, πώς πρέπει να το βάλεις μες στο μυαλό σου, πώς πρέπει να δεις τις αρμονίες, τις γεύσεις και πάνω απ' όλα να ξυπνήσεις μνήμες σε αυτούς που θα το γευτούν. Γιατί όλοι ξέρουμε τη δύναμη της μνήμης, η μνήμη της γεύσης, όπως είναι και η γεύση της μνήμης. Αυτά έτσι για να ξεκινήσει ένας διάλογος. Δεν θέλω λοιπόν να τα πω όλα εγώ. Μπορεί να ξεκινήσει έτσι το πάνελ με δική σου, αν θέλεις. Ναι, καμία συζήτηση κάνουμε και ο ένας μπαίνει στην κατσαρόλα ή στο κορνέ του αλουνού ή στο διαδίκτυο κτλ. Ναι, γιατί ακούγοντας τον Λευτέρη Λαζάρου, σκέφτηκα και θα το βάλω τώρα ως αστερίσκο για να το θυμηθούμε αργότερα, ότι πλέον μπορεί να το κρίνει και ένα tweet του πιάτου. Ένα post. Είναι ένας μεγάλος κόσμος αυτός που θα μπούμε στη συνέχεια της συζήτησής μας. Δεν είναι ανοιχτό. Μας είπαν ότι είναι ανοιχτά. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα και ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Μπορεί να το κρίνει όχι ένα tweet, αλλά αυτός που θα διαβάσει το tweet και δυστυχώς μπορεί να το κρίνει και μόνο από την όψη του και να κρίνει αν είναι ωραίο ένα πιάτο ή όχι. Συγγνώμη, αυτό το μικρόφωνο για να δούμε εδώ τι συμβαίνει. Ναι, συνέχισε Μαριλού, εντάξει, συμβαίνουν αυτά. Δυστυχώς μπορεί να το κρίνει πλέον και μόνο από την όψη του κανείς και όχι απλά να το κρίνει, να δώσει και το αντίστοιχο χειροκρότημα ή την απόρριψη, όπως είπε και ο σεφ πριν. Ούτε αυτό. Ναι, συνέχισε Μαριλού, εσύ θα το λύσουμε, σου είπα. Που είναι... Θα κάνουμε ντουέτο. Θα κάνουμε ντουέτο. Οπότε είναι και αυτό ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, το οποίο είναι αυτό που είπες και εσύ πολύ σωστά πριν, ότι μπορεί να είναι κάτι πολύ καλό και κάτι μπορεί να είναι καλό ή κακό. Θα δούμε μετά πόσο αγχώνει έναν σεφ το τι θα γραφτεί στο διαδίκτυο. Γιατί παίζει πολύ μεγάλο ρόλο τελικά η κουζίνα του ή παίζει πολύ σημαντικό ρόλο το πόσο καλό προφίλ έχει στο Facebook. Μετά η απάντηση. Αυτό που θέλω να ρωτήσω, γνωρίζοντας, εν πάση περιπτώσει, έτσι, έστω και τα βασικά ο καθένας για τον ελληνικό πολιτισμό και για την ελληνική γαστρονομία, αν υπάρχει ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο να ανήκει, να τοποθετείται, να έχει τη θέση της εν ολίγης η ελληνική γαστρονομία και στη διεθνή γαστρονομία, αλλά και γενικά, εάν εθνικά υπάρχει αυτό το πλαίσιο μέσα στο οποίο υπάρχει, εξελίσσεται και προωθείται αντίστοιχα. Εφόσον είπαμε πριν ότι είναι ιστορία, είναι κομμάτι του πολιτισμού, είναι τέχνη. Ναι, βεβαίως. Εγώ μπορώ να πω για το γλυκό ότι γλυκό στην κουλτούρα μας δεν υπήρχε σαν την έννοια παραδοσιακά επιδόρπιο. Τρώμε το φαγητό και μετά έχουμε στο τραπέζι ένα γλυκό που το κάνουν κάποιες άλλες χώρες. Συνήθως τρώμε φρούτα. Το γλυκό το είχαμε λίγο σαν πολυτέλεια.
Το προσφέραμε στις γιορτές, με ένα καφέ, με ένα τσάι, σε ένα γάμο. Το είχαμε για χαρά. Και μην ξεχνάμε ότι το γλυκό είναι απόλαυση. Δεν είναι το γλυκό να χορτάσουμε, δεν χορταίνουμε το γλυκό. Και γι' αυτό πάντα να είναι μικρό το γλυκό, να είναι απολαυστικό, με πολύ καλή ποιότητα. Βέβαια, τα τελευταία χρόνια έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ ζαχαροπλαστική στη χώρα μας και εκεί λίγο έχουμε, θα τα πούμε αργότερα, έχουμε μπερδευτεί το τι είναι ελληνικό, το τι είναι ξενόφερτο. Έχουμε μπερδέψει την ταυτότητά μας. Έχουμε μπερδέψει την ταυτότητά μας που δεν την είχαμε τόσο έντονα στο γλυκό, αλλά που μπορούσαμε και μπορούμε ακόμη να την αναπτύξουμε και να κάνουμε μια νέα ελληνική ζαχαροπλαστική. Υπάρχουν τόσα ωραία γλυκά, ας πούμε στις Κυκλάδες έχουμε τα αμύγδαλα, τα αμυγδαλωτά, έχουμε τις πίτες στο βορρά, έχουμε τα τυριά που κάνουν πολύ ωραία γλυκά στην Κρήτη. Και αυτά μπορούμε να τα εξελίξουμε, αλλά υπεύθυνοι είμαστε εμείς, οι ζαχαροπλάστες, οι μάγειροι, να τα βγάλουμε προς τα έξω. Απλώς τι κάνουμε, έχουμε ένα κόμπλεξ και εισάγουμε συνεχώς τι κάνουν οι Γάλλοι, αλλά οι Γάλλοι καλά τα κάνουν, να ξαναβγάζουν τις παλιές τις συνταγές, τις παραδοσιακές, τις εξελίσσουν και τις εισάγουμε εμείς, συνεχίζουμε να τις εισάγουμε. Ενώ μπορούμε το αμυγδαλωτό να το κάνουμε άλλα 10 γλυκά, διαφορετικά. Σε πολλά γλυκά αντικρέμα γάλακτος να βάλουμε υπέροχο γιαούρτι που έχουμε. Που σε όλες τις συνταγές, σε όλο τον κόσμο, αν χρησιμοποιούν γιαούρτι, γράφει Greek yogurt. Νταϊάν, με την εμπειρία που έχεις και από το εξωτερικό και από την Αμερική, με ποιο τρόπο υποδέχονται και παρακολουθούν την ελληνική γαστρονομία? Έχει ταυτότητα καταρχάς, ξέρουν τι είναι ελληνικό? Κάποιοι ξέρουν και κάποιοι δεν έχουν καμία ιδέα και έχουν πολύ περιορισμένη εικόνα της ελληνικής κουιζίνας. Αλλά στο εξωτερικό, τουλάχιστον στην Αμερική, νομίζω αυτό που κερδίζει είναι το γεγονός ότι η δική μας γαστρονομική παράδοση έχει μια αυθεντικότητα, είναι ριζωμένη σε κάποια προϊόντα τα οποία υπάρχουν εδώ και καταναλώνονται σε κάποιες περιπτώσεις από 10.000 χρόνια πριν, από την προϊστορική εποχή, οι φακές π.χ. Αυτό είναι στο DNA πια του πιάτου, του ελληνικού πιάτου. Και δεν είναι μόνο το τι περιέχει το πιάτο και αν περιέχει ένα ξένο στοιχείο. That's okay. Δηλαδή, για μένα η μαγειρική είναι σαν τη γλώσσα. Είναι κάτι που αναπτύσσεται, δέχεται, αγκαλιάζει άλλα πράγματα, παραμένει μια ταυτότητα, δηλαδή έχει μια ταυτότητα. Αλλά είναι και ο τρόπος που απολαμβάνει ο Έλληνας το φαγητό. Το φαγητό δεν είναι μόνο η φυσική θρέψη, είναι και η κουλτούρα γύρω από το πιάτο. Το γεγονός ότι εγώ, για παράδειγμα, μεγαλώνοντας στη Νέα Υόρκη, από γονείς μετανάστες, δεν υπήρχε περίπτωση. Κάθε μέρα τρώγαμε μαζί. Δηλαδή, μπορεί να ήταν το πιο απλό φαγητό, αλλά εκείνη την ώρα η φωνή του πατέρα μου όλοι στο τραπέζι. Δηλαδή, ήταν ένα στοιχείο που έχει μείνει. Άρα αυτό τι σηματοδοτεί ευρύτερα για την επικοινωνία και, εν πάση περιπτώσει, πώς αποτελεί ορόσημο για το οικογενειακό τραπέζι, για το φιλικό τραπέζι? Πώς ακριβώς λειτουργεί το φαγητό? Πώς λειτουργεί στο εξωτερικό? Πώς λειτουργεί γενικά, είναι το ερώτημα προς όλους. Στην Αμερική είναι πάρα πολύ φιλικό το ελληνικό φαγητό. Νομίζω ότι αυτό το ανθρώπινο στοιχείο είναι ένα από τα στοιχεία που έχει βοηθήσει τους Έλληνες να είναι τόσο πετυχημένοι στον χώρο της εστίασης. We love to feed people. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι για το φαγητό μας και αυτό το επικοινωνούμε. Ο Αμερικανός ή ο πιο δυτικός από τον Έλληνα δεν έχει αυτή την αίσθηση θαλπόρη, δηλαδή δεν το έχει αυτό. Το φαγητό εδώ είναι... πέρα, πολλές φορές υπάρχει η εξής σύγχυση, η οποία θα μας πείτε εσείς, αν καλά υπάρχει ή όχι. Ότι πολλές φορές, επειδή και πολλοί Έλληνες στο εξωτερικό έχουν δραστηριοποιηθεί στον χώρο της εστίασης, υπάρχει αυτό το χαρακτηριστικό το οποίο μας έτσι
ακολουθεί πάρα πολλά χρόνια της φιλοξενίας. Μήπως εκεί μπερδευόμαστε όμως? Εξελίσσεται η ελληνική κουζίνα? Εξελίσσεται η ελληνική γαστρονομία? Στο εξωτερικό, ναι. Εξελίσσεται. Ναι, διότι δεν έχει και την ίδια, μπορεί να μην έχει την ίδια αίσθηση της ρίζας. Εγώ είμαι στην Ελλάδα από το 1992, 14 Οκτωβρίου για την ακρίβεια, και έχω ζήσει σαν ξένοι, αν θέλετε, όλη την αλλαγή, την ανάπτυξη και την επιστροφή στις ρίζες, όπως όλοι μας εδώ. Και είμαστε μαζί με ανθρώπους που είναι και πρωτοπόροι σε όλη αυτή την πορεία. Στην Αμερική δεν υπάρχει η διααίσθηση, πώς να το πω, there's no baggage, δηλαδή κάνεις ό,τι θέλεις. Δεν έχεις την αίσθηση του περιορισμού ή του διλήμματος, όχι, αυτό δεν είναι ελληνικό. Είναι, δεν είναι. Ναι. Άμα ταιριάζει με το στυλ της εστίασης, it's okay, περνάει. Αυτό όμως εν τέλει πόσο προσφέρει στη δική μας χώρα, πόσο μας επιστρέφει κάτι? Αυτό είναι λίγο επικίνδυνο καταρχήν. Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Ναι. Πιο κοντά μάλλον. Μια άλλη τοποθέτηση και από τους δύο, και από το Στέλιο και από την Ταϊάννα. Θεωρώ ένα παρανοϊκό σε μια χώρα σαν την Ελλάδα να μην έχει συνταγογραφήσει εθνική κουζίνα. Άρα βάζω αυτό το στίγμα πρώτα. Πρώτα λέω εφαρμογή και μετά παράγω. Αυτά είναι τα πράγματα που στην Ελλάδα δυστυχώς τα έχουμε αφήσει πάρα πολύ πίσω. Για να πούμε ελληνική κουζίνα και ποια είναι αυτή, πρέπει να βρει την ταυτότητά της. Και ταυτότητα η ελληνική κουζίνα από τη στιγμή που δεν είναι συνταγογραφημένη, δεν έχει. Αυτή είναι μια αλήθεια. Είτε το παραδεχόμαστε, είτε μας ενοχλεί, είτε χαϊδεύουμε αυτιά. Δεν έχει συνταγογραφηθεί εθνική κουζίνα. Στα σχολεία διδάσκεται μια ύλη που το κάθε σχολείο κρίνει ότι μπορεί να διδάξει τα παιδιά. Δεν είναι μπούσουλας εθνική κουζίνα. Το λέω πάρα πολλά χρόνια αυτό, όσοι ακούνε ας πέφσουν. Άρα θεωρώ λοιπόν ότι δεν έχει σημασία τόσο πόσο παράγουμε και πότε το παράγουμε, αλλά ποια είναι η εφαρμογή του προϊόντος που παράγουμε. Αυτά αν καταφέρουμε να τα βάλουμε πάνω σε ένα άρμα, αυτό το άρμα θα τρέξει γρήγορα και θα μας φέρει πάρα πολύ μπροστά. Πώς θα μπορούσε να γίνει αυτό? Δώσ' μας ένα παράδειγμα. Δεν είναι παράδειγμα να συνταγογραφήσουμε εθνική κουζίνα, είναι θέληση. Είναι θέληση του Υπουργείου Παιδείας να καθίσει κάτω με ανθρώπους υπεύθυνα να συνταγογραφήσει την εθνική κουζίνα. Πώς συνταγογραφείται μια εθνική κουζίνα? Μέσα από τα προϊόντα του τόπου. Έτσι συνταγογραφείται. Είναι πάρα πολύ απλό. Θέλετε κάτι να πείτε? Ναι, σας ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ μαζί μας σήμερα. Ήθελα να πω ότι σίγουρα έχει υπάρξει τεράστια εξέλιξη, έχει υπάρξει μεγάλη, ας το πούμε, ορατότητα, visibility, όπως λέμε στα αγγλικά, της νέας ελληνικής κουζίνας στο εξωτερικό. Υπάρχει ταυτόχρονα και η ανάγκη της δημιουργίας ενός πλαισίου, όπως είπατε πολύ σωστά. Θα φέρω το παράδειγμα της πρωτοβουλίας Ospitalità Italiana που έχουν οι Ιταλοί, το αντίστοιχο δηλαδή πρόγραμμα που τρέχουν τα τελευταία 30 χρόνια. Και είναι μια κοινή πρωτοβουλία της Ένωσης των Επιμελητηρίων της Ιταλίας στο εξωτερικό, όπου εκεί γίνεται μια προσπάθεια να προστατευτεί αυτή η έννοια της ιταλικής γαστρονομίας, η οποία είναι τρομερά σημαντική για τη χώρα, για τον τουρισμό τους, για την κουλτούρα της, τον πολιτισμό. Και σε αυτή την πρωτοβουλία πιστοποιούνται ιταλικά εστιατόρια με βάση κάποια χαρακτηριστικά, σαν αυτά που προαναφέρθηκαν. Παραδείγματος χάρη, το παραπάνω από 50% των συνταγών στο μενού πρέπει να έχουν ιταλική προέλευση, να το πω έτσι. Το 1/3 τουλάχιστον των κρασιών πρέπει να είναι αυτά που λέμε προέλευση γεωγραφικής ένδειξης ή προστατευόμενης ονομασίας προέλευσης. Αντίστοιχα και τα τοπικά προϊόντα. Και μπορούμε να καταλάβουμε πώς αυτή η δυναμική δίνει τεράστια υπεραξία όχι μόνο στον κλάδο της εστίασης, στον Ιταλικό, αλλά και στους ίδιους τους παραγωγούς πίσω στη χώρα, έτσι. Άρα αυτό πρακτικά, αυτό το οποίο λέει ο Λευτέρης Λαζάρου, ότι χρειάζεται μια καταγραφή της ελληνικής κουζίνας, των προϊόντων, τι αποτελεί ελληνική κουζίνα, από το θυμάρι που ενδεχομένως και τη ρίγανη χρησιμοποιήσουμε, μέχρι, εν πάση περιπτώσει, όλη την πολύ μεγάλη λίστα. Εάν υπάρξει η θέληση, μπορεί
να γίνει η καταγραφή? Υπάρχει ο μηχανισμός? Δεν είναι μόνο η θέληση. Είναι αν και υπάρχει η πρωτοβουλία, αν υπάρχει είναι η πρωτοβουλία, και η γνώση. ο μηχανισμός, ναι, βέβαια, Ναι, αυτό εννοώ. πρέπει να δημιουργηθεί η γνώση. Αυτό υπάρχει. Δηλαδή, κοιτάξτε να σας πω, πριν από μερικά χρόνια στη Γερμανία που ήταν ο οικονομικός μετανάστης, μετά από την εταιρεία και την εμπειρία που είχε στην αυτοκινητοβιομηχανία, αποφάσισε να ανοίξει ένα ελληνικό εστιατόριο. Όποιος έφαγε σε αυτό το εστιατόριο δεν θέλησε να ξαναφάει ελληνική κουζίνα. Αυτά είναι γνωστά σε όλους μας. Αυτά δεν αλλάζουν. Αυτή είναι η πιο ταλαιπωρημένη κουζίνα του κόσμου, είναι η ελληνική. Γιατί δεν δημιουργήθηκε από ανθρώπους με γνώση. Δημιουργήθηκε από ανθρώπους που είχαν ανάγκη να δουλέψουν. Και παραξηγήθηκε πάρα πολύ. Εδώ είναι το ακροατήριο. Θέλω να μου πει κάποιος που έχει φάει ελληνική χωριάτικη σαλάτα στην Ευρώπη, αν αυτό που γεύτηκε ήταν τίποτα ελληνικό. Αυτά είναι γνωστά πράγματα. Ούτε το λάδι, ούτε η φέτα, ούτε οι ελιές, ούτε η ντομάτα, ούτε το αγκούρι, ούτε το κρεμμύδι. Άρα δεν μπορούμε να δώσουμε ταυτότητα σε αυτά. Ακριβώς αυτό που λέμε. Στην Ιταλία, αν κάποιο ιταλικό εστιατόριο δώσει το όνομά του στην Αμερική ότι είναι ιταλικό εστιατόριο, σε 4-5 μέρες το έχουν ελέγξει. Δεν είναι ότι τον τιμωρούν τον άνθρωπο, απλά του λένε να κατεβάσει το ιταλικό στην ταμπέλα. Ας γράψει Μεσόγειος, ας γράψει πίτσα, που χαρακτηρίζει την ιταλική κουζίνα η πίτσα. Αλλά ο εμπορικός ακόλουθος ή ο πρέσβης θα περάσει και όλοι ξέρουμε όταν μιλάμε για τα μοντέλα αυτά που χτίσανε οι Ιταλοί, πόσο εύκολα τα χτίσανε, αλλά τα περάσανε. Εμείς δεν έχουμε κάνει τίποτα για να περάσουμε τα πιο απλά υλικά μας. Έχουμε και ένα μεγάλο ευθύνη, ένα μεγάλο κομμάτι ευθύνης και οι ίδιοι η παραγωγή, που για να αυξήσουμε την παραγωγή μας δημιουργούμε άλλα προβλήματα και άλλα λάθη. Θα είναι γνωστά και αυτά. Ερχόμενοι τώρα σιγά σιγά στον αγροδιατροφικό τομέα, καθώς αποτελούσε κάποτε αυτό που εν πάση περιπτώσει ονομάζουμε για τον τουρισμό κυρίως τη βαριά βιομηχανία της χώρας μας. Αλλά πριν ακόμα αναπτυχθεί ο τουρισμός, πριν εν πάση περιπτώσει υπάρξει αυτού του τύπου η προώθηση, τα χωράφια, οι καλλιέργειες της ελληνικής γης είναι ιδιαίτερα γνωστά από το πολύ βαθύ παρελθόν. Σήμερα πού βρίσκονται? Πού βρίσκεται το ελληνικό χωράφι, πού βρίσκεται η ελληνική γη, πού βρίσκεται η παραγωγή, όχι για μία εξαίρεση, όπως είναι ο Κρόκος Κοζάνης, γιατί κανείς έχει την αίσθηση ότι ευτυχώς στον τουρισμό που λέμε τα πάμε καλά που έχουμε ήλιο, γιατί υπάρχουν κομμάτια άλλα να δουλέψουμε και δεν τα δουλεύουμε, άρα μας σώζει ο ήλιος, και στην ελληνική γη ευτυχώς που έχουμε κάτι θησαυρούς όπως ο Κρόκος Κοζάνης, διαφορετικά θα ήταν καταχωνιασμένος και βυθισμένος ο χώρος ο αγροτικός. Καλησπέρα και από μένα. Πριν απαντήσω στο ερώτημα αυτό για τα χωράφια, που βρίσκεται σε πραγματικά δεδομένα ο Έλληνας παραγωγός, ακόμη και ο παραγωγός του κρόκου, θα ήθελα να προσθέσω σε αυτά που είπε προηγουμένως ο κύριος Λαζάρου, πως όντως ισχύει αυτό, ακόμη και για τον κρόκο. Δηλαδή, με τα στοιχεία του συνεταιρισμού, μόνο το 10% της ετήσιας παραγωγής του κρόκου καταναλώνεται στην Ελλάδα. Το υπόλοιπο εξάγεται και πωλείται σε χώρους που έχουν κουλτούρα κατανάλωσης κρόκου, όπως Ιταλία, Ισπανία, Γαλλία. Όντως δεν έχουν χαρτογραφηθεί πολλά τοπικά προϊόντα και δεν έχουν συνταγογραφηθεί όλες οι συνταγές, έτσι ώστε να περάσουν ακόμη και τέτοια προϊόντα όπως ο Κρόκος Κοζάνης στην καθημερινή κουλτούρα, στην καθημερινή κουζίνα του Έλληνα. Πολλοί ξέρουν για τον Κρόκο Κοζάνης, νομίζω βέβαια πολλοί λιγότεροι το χρησιμοποιούν. Υπάρχει κάπως ένα πέπλο μυστηρίου για το προϊόν, πόσο να βάλω, πώς να το χρησιμοποιήσω, πού μπαίνει. Μα να σας διακόψω, εμείς φταίμε. Δείξαμε ποτέ εφαρμογή του Κρόκου Κοζάνης? Βγήκαμε ποτέ σε κάποια τηλεοπτική εκπομπή να το πούμε? Όλες οι τηλεοπτικές εκπομπές είναι σκουπίδια. Εντάξει. Αυτό που... Δεν λέω οι τηλεοπτικές εκπομπές, μαγειρικής. Σήμερα έχουμε μόνο reality, δεν έχουμε τίποτα άλλο. Δεν υπάρχει μια πληροφορία στον κόσμο. Ο κόσμος έχει ανάγκη να πληροφορηθεί, να μάθει.
Αυτό μου λένε στον δρόμο. Ναι, παρόλες και τις αναφορές που γίνονται και στα reality για τον κρόκο, εμείς δεν έχουμε δει κάποια αύξηση, βέβαια. Όχι, εγώ σας είχα ρωτήσει στο τηλέφωνο που κάναμε την πρώτη επαφή, αν σαν συνεταιρισμός Κοζάνης, Κρόκος Κοζάνης, έχετε σύμβουλο ένα μάγειρα. Και μου είπατε δεν έχουμε. Έχουμε ένα μεγάλο λάθος. Έχουμε ένα τοπικό μάγειρα που έχει κάνει κάποιες τοπικές συνταγές, βέβαια, με κρόκο. Δεν πουλάτε στην Κοζάνη κρόκο. Ακριβώς. Πουλάτε σε όλο τον κόσμο. Αυτό είναι το πρόβλημα. Γι' αυτό μου το έχει επισημάνει ένας μεγάλος μάγειρας, αυτό που μου λέτε, όταν με γνώρισε πρώτη φορά ο κύριος Μαμαράκης πριν 10 χρόνια και μου είπε «Βασίλη, καλλιεργείς τον κρόκο, προσπαθείς και στο συνεταιρισμό, πες μου μια συνταγή με κρόκο». Λέω, δεν ξέρω. Και μου λέει, πώς θα πουλήσεις κάτι που δεν το τρως. Και άρα, όντως... εδώ επιστρέφω λίγο στη διεθνή αγορά, επειδή πάρα πολλές φορές ακούμε για το ελληνικό ελαιόλαδο, για παράδειγμα, που πουλάμε στο εξωτερικό, ή για το ελληνικό κρασί, δεν θα μιλήσω ακόμα, θα μιλήσουμε σε λίγο. Εν πάση περιπτώσει, για διάφορα ελληνικά προϊόντα, τα οποία βγάζουμε στο εξωτερικό. Εδώ, τουλάχιστον, ξέρουμε τον τρόπο να τα προωθήσουμε. Το ίδιο ισχύει και με τη μαστίχα. Και με που τη μαστίχα. χρόνια, που είναι μοναδικό σε όλο τον κόσμο. Αν πάτε στοιχείο, δεν την τρώει κανένας τη μαστίχα. Αυτό γιατί το έχουν. Δεν την τρώνε. Γιατί μας συμβαίνει γιατί αυτό. δεν τους αρέσει, λέει. Ενώ πρέπει να κάτσεις σε ένα καφέ, σε ένα ζαχαροπλαστείο και να έχουν ένα γλυκό και να σου προσφέρουν ένα γλυκό με μαστίχα. Δεν υπάρχει αυτό. Αφού έφαγες πανακόντα στοιχείο, γιατί δεν γκρινιάζεις. Ναι, έχει τεράστιο ενδιαφέρον αυτό το φαινόμενο, έτσι. Να σκεφτούμε λιγάκι τι πρωινό σερβίρεται στα ελληνικά ξενοδοχεία. Και αν δεν υπήρχε αυτή η περίφημη πρωτοβουλία του Ξενοδοχειακού Επιμελητηρίου Ελλάδος που ξεκίνησε πριν από καμιά δεκαετία, αν δεν κάνω λάθος, που ονομάζεται ελληνικό πρωινό, θα τρώγαμε ακόμα αυτά τα βιομηχανοποιημένα πολυεθνικών εταιριών τύπου βούτυρο, τύπου μέλι κτλ. Και δεν θα είχαμε ιδέα για τον πλούτο. Πηγαίνεις σε ένα πολύ ωραίο γραφικό χωριό της υπηρετικής Ελλάδας και βλέπεις το γνωστό τυποποιημένο, όχι ελληνικό βούτυρο. Παρ' όλα αυτά, για να είμαστε και δίκαιοι, έχει γίνει πολύ μεγάλη πρόοδος, έτσι. Και στο επίπεδο της καταγραφής, όπως λέτε, και στο επίπεδο της εφαρμογής. Και σίγουρα τα πράγματα θα πάνε ολοένα και καλύτερα. Βέβαια, από τη δική μου εμπειρία, δεν θα μπορούσα να μην μεταφέρω το παράπονο των τοπικών παραγωγών σε όλη την Ελλάδα, γιατί έχω την τύχη, λόγω της επαγγελματικής μου ενασχόλησης, να έχω μιλήσει με χιλιάδες, θα πω, παραγωγούς, ότι η ίδια η τοπική κοινωνία δεν προτιμάει τα προϊόντα τους και θα πάρει ένα φτηνότερο από το κοντινό σούπερ μάρκετ προσφοράς. Ή ένα χύμα. Ή ένα χύμα. Το χύμα. Τεράστιο πρόβλημα. Το χύμα είναι ο βασικός μας εχθρός, ο βασικός μας ανταγωνιστής. Και ακόμα κάτι θα πω γιατί ρωτήσατε ποιο είναι το μοντέλο να κάνεις αυτή την προσπάθεια στο εξωτερικό ή και στο εσωτερικό για να πεις ποια είναι η ταυτότητα της ελληνικής γαστρονομίας. Το μοντέλο που ακολουθήσαμε σε μια προσπάθεια που έγινε για το ελληνικό κρασί και ο ηνικός κλάδος είναι ο μόνος αγροδιατροφικός κλάδος που έχει στρατηγικό σχέδιο, ήταν να καθίσουμε με τον ίδιο τον κλάδο, με συμμετοχή όλων των μερών, όλης της αλυσίδας αξίας, από τον αμπελουργό, τον υνοπαραγωγό, τους συμβούλους, τους γεωπόνους, τους εμπόρους, και να δούμε ποια θέλουμε να είναι η εικόνα μας, ποιες είναι οι ποικιλίες πρεσβευτές, και μετά να πάμε και στην εφαρμογή. Τι θα πει ασύρτικο, πώς το πίνεις το ασύρτικο, τι συνοδεύεις, τι σου θυμίζει το ασύρτικο, με ποια κρασιά στέκεται δίπλα, να το πούμε έτσι. Νομίζω ότι είναι κατάλληλη στιγμή να φέρουμε ένα μικρόφωνο, παρακαλώ πολύ, στη Γιωβάνα Λίκου που είναι εδώ μαζί μας σήμερα. Είναι σομελιέ, ναι, μοιράζω η Λένια μοιράζει μικρόφωνο σήμερα. Είναι σομελιέ και wine instructor και επικεφαλής της ομάδας Wine in the City, γιατί νομίζω έχουμε θίξει τα κυριότερα χαρακτηριστικά γύρω από την προώθηση του ελληνικού κρασιού, δηλαδή από πού μας έρχεται η ζημιά, με ποιο τρόπο το προωθούμε, πώς και αν το ξέρουμε εμείς οι ίδιοι που είμαστε εδώ και δεν είμαστε έξω, και εν πάση περιπτώσει αν με το σωστό τρόπο κάτι για το οποίο έχουμε την εντύπωση ότι τα πάμε πολύ καλά στο εξωτερικό, τα πάμε όντως καλά. Πολλές ερωτήσεις. Θα μπορούσες, σε παρακαλώ πάρα πολύ, να σηκωθείς?
Γιατί? Για να μπορούν να σε βλέπουν όλοι όσοι είναι εδώ μαζί μας σήμερα. Αν αυτό είναι πιο... Όπως αισθάνεται... Λοιπόν, θίξαμε πάρα πολλά θέματα. Η Έφη έδωσε μια καταπληκτική πάσα, την οποία την πήρε από τη Μαριλένα. Το χύμα, ναι, είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Και δεν αφορά μόνο το χύμα προϊόν, συνήθως αφορά λίγο και τη χύμα νοοτροπία και τη χύμα κουλτούρα. Να τα πάρουμε όμως λίγο από την αρχή. Δεν σας έχω καλωσορίσει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ σήμερα. Ευχαριστούμε και για την πρόσκληση. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος βρίσκομαι στην πρώτη γραμμή και ίσως στο τελικό στάδιο όλης αυτής της διαδικασίας, οπότε έχει και μια παραδοξότητα η παρουσία μου εδώ. Παρ' όλα αυτά, είμαι αυτός ο οποίος συνδέει το προϊόν, τον κόπο δηλαδή ενός ανθρώπου για να δημιουργήσει ένα κρασί, με τον τελικό αποδέκτη που δεν είναι άλλος από τον καταναλωτή. Ποια είναι η εικόνα? Ναι, έχει γίνει μια πάρα πολύ καλή προσπάθεια και όντως το κρασί είναι ένα αγαθό, δεν μου αρέσει να το λέω προϊόν, πρότυπο, το οποίο έκατσε κάτω, κλειστήκανε, σκεφτήκανε, μιλήσανε, συμφωνήσανε 5 πράγματα και είπαμε ότι έχουμε 4 ποικιλίες, 2 λευκές, 2 κόκκινες, και με αυτές τις ποικιλίες θα ξεκινήσουμε να παρουσιάσουμε το ελληνικό κρασί. Και ενδεχομένως ήταν και οι πιο εύστοχες ποιοτικά, αλλά και στο πώς θα μπορούσαν να υποστηριχθούν σε επίπεδο marketing, γιατί και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Είναι τελείως διαφορετικό να προωθήσεις το ασύρτικο, το οποίο προέρχεται από ένα τόπο όπως είναι η Σαντορίνη και μπορείς να ντύσεις ένα πάρα πολύ ωραίο ηνικό παραμύθι. Να σημειώσουμε εδώ ότι η Σαντορίνη είναι και ίσως μοναδική στην Ελλάδα, η οποία προωθεί και δουλεύει με τόσο ωραίο τρόπο τον ινοτουρισμό. Λοιπόν, και είναι τελείως διαφορετικό να πάρεις μια εξαιρετική βιλάνα, λόγου χάρη, μια εξαιρετική ρομπόλα από την Κεφαλονιά και ίσως να μην έχεις κάπως να το πλαισιώσεις τόσο πετυχημένα. Τουλάχιστον όχι για αρχή. Έχουμε λοιπόν το χύμα. Λοιπόν, προσπάθησα να προετοιμαστώ για να έρθω εδώ, για να μπορέσω να πω και κάποια στατιστικά, για να μην είμαι μόνο άνθρωπος. Τι ταιριάζει με τι. Καταναλώνουμε μόνο 36 με 40% της συνολικής κατανάλωσης εμφιαλωμένο κρασί. Όλο το υπόλοιπο είναι χύμα προϊόν. Από αυτό το 40%, το 70% είναι απλά τοπική. Δεν είναι προϊόντα τα οποία έχουν ονομασία προέλευσης ή προστατευόμενη γεωγραφική ένδειξη, τα λεγόμενα pop και πουγουέ, που σημαίνει ότι είναι απλά κρασιά, τοπική ίνη, που δεν έχει κάτι κακό, γιατί έχουν πάνω τους μία ετικέτα, έχουν πάνω τους μία πιστοποίηση και έχουν πάνω τους μία σφραγίδα. Εδώ επιστρέφουμε στην ιστορία. Θυμάμαι κι εγώ πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ ρομαντικά να καθόμαστε σε ένα τραπέζι, να είναι τόσο ρομαντικό και τόσο όμορφο όλο αυτό το θυμοτυπικό πλαίσιο του είμαι στο τραπέζι με την οικογένειά μου, και νομίζω οι περισσότεροι από εμάς έχουν πολύ μεγάλες οικογένειες και πολύ μεγάλα σόγια, και κάποια στιγμή να έρχεται ένα πολύ μικρό ποτηράκι, το οποίο έχει μέσα ένα πορτοκαλί ζουμάκι, το οποίο αυτό θέλουμε να το αποκαλούμε κρασί. Δεν μπορείς να κυρώσεις τις μνήμες, δεν μπορείς να κυρώσεις την προσπάθεια του ότι ο παππούς είχε ένα πολύ ωραίο βαρέλι στο υπόγειο και φτιάχνε ένα κρασί, γιατί κάποιες φορές ενδεχομένως ήταν και πετυχημένο, τουλάχιστον γευστικά. Όμως αυτό δεν μπορεί να απομονώσει την ηνική κουλτούρα μιας χώρας και να προσδιορίσει καθολικά το ποιο είναι το πρόσωπό μας. Είναι σαν να λέμε ότι η Ελλάδα είναι μόνο τζατζίκι. Είναι σαν να λέμε ότι η Ελλάδα είναι μόνο η Ακρόπολη. Δεν είναι μόνο η Ακρόπολη. Δεν είναι μόνο το τζατζίκι, δεν είναι μόνο το χύμα. Είναι όλα αυτά και δεν είναι κάτι για το οποίο θα έπρεπε να ντρεπόμαστε, αλλά δεν είναι κάτι το οποίο δίνει αυτό που είπατε πριν, εξέλιξη. Το ελληνικό κρασί έχει κάνει μια τεράστια πρόοδο. Είμαι πολύ χαρούμενη που βλέπω ανθρώπους από εινοποιία σήμερα εδώ, και αυτοί τα έχουν κάνει όλα, έχουν προσπαθήσει, έχουν επενδύσει και πραγματικά έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο το οποίο βρισκόμαστε σήμερα να απολαμβάνουμε εξαιρετικά κρασιά. Και πάμε να βγούμε έξω, λοιπόν. Πώς βγαίνουμε έξω? Εγώ τώρα γιατί κάνω μονόλογο και δεν κάνουμε διάλογο? Γιατί τα λες πάρα πολύ ωραία για αρχή. Λοιπόν, και βγαίνουμε έξω.
θα το επιβεβαιώσει αυτό, ότι έχουν γίνει τα τελευταία 10-15 χρόνια, συζητούσαμε πολλές ενέργειες, πολλές δράσεις. Ίσως υπάρχει θα μπορούσαμε να έχουμε έναν αντίλογο στον εάν όλες αυτές οι επενδύσεις έπρεπε να γίνουν, ήταν το timing ενδεχομένως να γίνουν. Η δική μου προσωπική τοποθέτηση έχει να κάνει με το εξής. Πολλές φορές λέμε πώς είμαστε έξω, πώς είμαστε στο εξωτερικό, τι εικόνα έχουμε, κάνει εξαγωγές στο ελληνικό κρασί. Γιατί δεν στεκόμαστε ποτέ στην εσωτερική αγορά? Δηλαδή, δεν πρέπει να φτιάξουμε πρώτα το πρόσωπο, την εικόνα, την τοποθέτηση εδώ μέσα και να έχουμε συμφωνήσει όλοι και να έχουμε μία σύμπνοια απόψεων, τοποθέτησης και να πούμε, ωραία, τώρα είμαστε έτοιμοι, το έχουμε κάνει μέσα στο σπίτι μας και πάμε να βγούμε έξω. Γιατί αν είμαστε όλοι μαζί, και ίσως αυτό είναι και το αγκάθι, γιατί κλαδικά έχουν γίνει προσπάθειες, αλλά βλέπεις να γίνονται λίγο άγαρμπες κινήσεις και λίγο άναρθρες τοποθετήσεις από παραγωγούς οι οποίοι φυσικά προσπαθούν να προωθήσουν το προϊόν τους και να προστατέψουν και να αναπτύξουν την επιχείρησή τους. Αλλά στο τέλος της ημέρας χάνουμε την ομόνοια, χάνουμε αυτό που, παιδιά, πάμε μαζί. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό για μένα κομμάτι. Με αφορμή, επειδή κάνετε την αναφορά στο Wine in the City και δεν θέλω καθόλου να σας κουράσω, είναι ένα project που έχουμε κάνει με ένα συνεργάτη, το Θοδωρή το Λέλεκα, και αφορά στην ουσία την ένωση του επώνυμου εμφιαλωμένου ελληνικού κρασιού με τα bars. Η κεντρική ιδέα είναι ότι το κρασί μπορεί να είναι παντού. Είναι ένα αγαθό το οποίο θα το απολαύσει σε ένα εστιατόριο και πλέον έχει κερδίσει το ρόλο του εκεί. Θα το απολαύσει σε ένα wine bar που και αυτό ήταν ένα τρομερό βήμα για την εξωστρέφεια του ελληνικού κρασιού. Ο άλλος έφευγε από τη δουλειά με τα τακούνια, με τα φορέματα, με την παντόφλα και πήγαινε και έπινε ένα πολύ ωραίο κρασί σε μια πολύ ωραία τιμή. Λοιπόν, και λέμε τώρα γιατί να μην είναι και στα μπαρ. Αυτή είναι μια ιδιωτική πρωτοβουλία. Την είχα μοιραστεί με τέλος πάντων μια κυρία η οποία ήταν σε μια πολύ μεγάλη εταιρεία εινική, επικεφαλής στο κομμάτι του marketing. Μετά από μια εβδομάδα με παίρνει ένα τηλέφωνο και μου λέει: δεν μπορείς να πιστέψεις τι έγινε. Λέω: τι? Μου λέει: η ιδέα σας είναι το νέο business plan των Wines of Portugal. Γιατί θεώρησαν ότι στην Πορτογαλία, από τη στιγμή που έχουν κάποια προϊόντα, κρασιά τα οποία είναι σήμακατατεθέν, σου λέει πρέπει να μάθουν πρώτα να τα πίνουν εδώ και μετά πρέπει να βγούμε και έξω. Και σε πιάνει λίγο μια μηχανία το να... Εδώ μόνο να πω ότι έχουμε περίπου 25 εκατομμύρια επισκέπτες κάθε χρόνο. Ποια είναι τα καινούρια στοιχεία? Σκεφτείτε όλοι αυτοί οι 25 εκατομμύρια επισκέπτες να είχαν ένα βίωμα αυθεντικής, γαστρονομικής και εινικής εμπειρίας εδώ, στη χώρα μας. Είναι αυτό που συζητούσαμε και έτσι όλο αυτό το διάστημα που προετοιμαζόμασταν για τη σημερινή μας συνάντηση. Αλλά τι να το θέσω τώρα εγώ, να θέσω αυτή τη σκέψη, αφού δεν υπάρχει το πλαίσιο, δεν υπάρχει καταγραφή της ελληνικής κουζίνας. Και το συζητούσα συγκεκριμένα με τον Λευτέρη τον Λαζάρου. Το είπε τώρα η Γιωβάνα, μίλησε για εινοτουρισμό. Εμείς προσπαθούσαμε να συζητήσουμε για γαστρονομικό τουρισμό. Ξέρετε τι μου θυμίζει κάθε καλοκαίρι? Αυτό το ανοίξαμε και σας περιμένουμε. Αυτό μου θυμίζει. Ανοίξαμε, σας περιμένουμε. Και ό,τι κάτσει. Είναι πάρα πολύ γνωστό σε όλους μας ότι το χύμα προϊόν κατέστρεψε την εθνική μας οικονομία. Και δεν είναι μόνο το κρασί. Γιατί το κρασί, όπως είπε, είναι η κατανάλωση αφορά, όσο μιλάω για την Ελλάδα, η κατανάλωση αφορά μόνο τις μεγάλες πόλεις και τα νησιά τα καλοκαίρια. Στις μικρές πόλεις η κατανάλωση του εμφιαλωμένου κρασιού είναι ανύπαρκτη. Και όχι μόνο είναι ανύπαρκτη. Έχουμε δει στα ψυγεία των αναψυκτικών να γεμίζουν μπουκάλια ανοιχτά, να τα κλείνουν με ένα αλουμινόχαρτο από πάνω για να τα έχουν δροσερά και έτοιμα. Και μην μου πείτε ότι αυτή την εικόνα την έχω δει μόνο εγώ. Όλοι την έχουμε δει. Από ασκό 20 λίτρο γεμίζουμε για να πουλήσουμε στον καταναλωτή κρασί.
Και δεν είναι μόνο το κρασί. Πάμε στα αποστάγματα. Σε πόσες μικρές πόλεις έχετε γευτεί εμφιαλωμένο τσίπουρο? Ή έχετε ζητήσει και σε έχουν φέρει? Έχω στήσει άπειρους καυγάδες. Και σε μεγάλα ξενοδοχεία της Αθήνας. Που βλέπω ουίσκι, βλέπω βότκες, μπακάρντι και όλα αυτά και δεν βλέπω ένα τσίπουρο. Στα Τρίκαλα, λέει ο Δήμαρχος Τρικαίων εκεί. Μας καλεί στα Τρίκαλα για εμφιαλωμένο τσίπουρο. Στα Τρίκαλα να πάμε, αλλά και σε πολλά μαγαζιά των Τρικάλων δουλεύει το χύμα. Κάνετε ωραίο τσίπουρο στα Τρίκαλα, πάρα πολύ ωραίο, τα αγαπάω πολύ. Αγαπώ και τους παραγωγούς εκεί, αλλά σε πολλά μαγαζιά των Τρικάλων δουλεύει το τσίπουρο, το χύμα. Εκεί θα πρέπει να υπάρξει μια προστασία των παραγωγών, γιατί εκεί γυρίζουμε πάλι. Στην προστασία των παραγωγών τώρα. Στην Ελλάδα είναι γνωστό ότι έχουμε μικρούς κλήρους. Δεν έχουμε μεγάλους κλήρους. Η Ελλάδα είναι μπουτίκ. Αυτό που πρέπει να παράξει είναι σφραγισμένο, επώνυμο και όχι απαραίτητα ακριβό, αλλά να φέρνει κέρδη. Εδώ πεθαίνει ο παππούς, έχει 50 στρέμματα, το μοιράζουν σε 5 αδέλφια, παίρνουν από 2 στρέμματα, μαλώνουν με τις μελιτζάνες και με τα στρέμματα, κλείνουν τα στρέμματα, σταματάει η παραγωγή. Αυτό γίνεται στην Ελλάδα. Εγώ θυμάμαι παιδάκι, σας το είπα και στη συνάντησή μας, όλο το εμπόριο γινόταν από τον Εύρο μέχρι την Καλαμάτα με το τρένο. Εμείς βγάλαμε τα τρένα, βάλαμε νταλίκες. Δρόμους δεν είχαμε όμως, βάλαμε νταλίκες. Πριν από 5 μήνες, 6 έγινε ο δρόμος της Υπήρου. Φετάνησε από την Αθήνα στα Γιάννενα σε 3,5 ώρες. Πριν από αυτό το δρόμο ήθελες 7 ώρες, 6. Λοιπόν, δεν γίνεται η ανάπτυξη έτσι. Η ανάπτυξη την προγραμματίζεις. Και πραγματικά τώρα χαίρομαι που βλέπω εκεί το Δήμαρχο από τα Τρίκαλα. Έχετε κάνει μια εξαιρετική πόλη στα Τρίκαλα. Πραγματικά πολύ ωραία. 2-3 φορές έχω επισκεφτεί τα Τρίκαλα και μου αρέσουν πάρα πολύ για αυτό που έχετε πετύχει και έχετε κάνει. Μπράβο σας. Πού είναι αυτά τα παραδείγματα όμως? Γιωβάνα, σε ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Θα ήθελα να πω μόνο κάτι για το τέλος. Μιας και το αναφέρει ο ΣΕΦ. Δεν είναι λίγες οι φορές που επισκεφτόμαστε χώρους οι οποίοι μπορεί να έχουν ένα εξαιρετικό φαγητό και το επίπεδο που έχουν στο κρασί δεν ανταποκρίνεται με αυτό το οποίο έχει στο πιάτο σου. Υπάρχουν 3 γεύσεις και είναι πολύ καλό να το ακούσουμε όλο αυτό. Υπάρχει γεύση του φαγητού, υπάρχει γεύση του κρασιού και υπάρχει και η τρίτη γεύση, η οποία είναι το πάντρεμα αυτών των 2. Δεν υπάρχει καλύτερο και πιο ιδανικό τέρι, είναι σαν να έχεις βρει το άλλο σου μισό σε αυτόν τον κόσμο, από το πάντρεμα και την ένωση του φαγητού με το κρασί. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρξει εκπαίδευση, μιας και αυτή ήταν και η αφετηρία της σημερινής μας κουβέντας, και ο κόσμος να αρχίσει λίγο να μαθαίνει και να αρχίσουν να μαθαίνουν και οι άνθρωποι οι οποίοι διατηρούν επιχειρήσεις εστίασης και άνθρωποι που εργάζονται. Δεν πρέπει τίποτα να αφήνεται στην τύχη του και σιγά σιγά θα τα καταφέρουμε και θα κάνουμε όλα. Θα βοηθήσω κι εγώ σε αυτή τη συνταγογράφηση, άμα μου επιτρέπετε, με πολύ μεγάλη χαρά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιωβάνα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Γιωβάνα Λύκου. Υπενθυμίζω σε όλους όσοι βρίσκεστε εδώ, το ελληνικό κρασί πάντα μας φέρνει πιο κοντά. Είναι αυτό που λέγαμε, Σεφ, ότι λέμε με τους φίλους μας, πάμε να πιούμε ένα κρασί. Δεν λέμε πάμε να φάμε ένα κεφτέ, όπως μου λέγατε. Εκεί καταλήγουμε. Θέλω να υπενθυμίσω... πολλούς πάμε να φάμε ένα κεφτέ. Πάμε να πιούμε ποτήρι κρασί, λέμε όλοι. Θέλω να υπενθυμίσω ότι μπορείτε να συμμετέχετε στη συζήτησή μας, διάλογο κάνουμε, είτε να απευθύνετε κάποιο ερώτημα, είτε να πείτε την τοποθέτησή σας. Και μικρόφωνο εδώ έχουμε την κυρία Βλαβιανού και βεβαίως όλοι όσοι μας παρακολουθείτε διαδικτυακά, αλλά και όσοι βρίσκεστε εδώ και ντρέπεστε ενδεχομένως, δεχόμαστε και από εσάς διαδικτυακά τα μηνύματα στο snf.org/questions. Πού βρίσκεται το γλυκό? Το γλυκό ναι. Που βρίσκεται αυτή τη στιγμή είναι λίγο μπερδεμένο. Πολύ θα έλεγα. Κοίταξε, το γλυκό έχει αναπτυχθεί, όπως είπα προηγουμένως. Όλοι ασχολούνται, θα το ξέρει και ο φίλος μου ο Λευτέρης, ότι με το γλυκό το επιδόρπιο εστιατορείο, που είναι τελείως διαφορετικό αυτό που μάθαμε να τρώμε στα σπίτια μας, το καθημερινό μας, από τα ζαχαροπλαστεία. Όλοι οι νέοι και από όλες τις σχολές που βγαίνουν ενδιαφέρονται με το πολύπλοκο, εισαγωγικά, γλυκό το επιδόρπιο. Και έχουμε χάσει την έννοια, δηλαδή ένα μελομακάρονο μπορούμε να το τρώμε καθημερινά.
Καλά, δεν είναι μόνο. Συγγνώμη, μου μιλάει ο Στέλιος Φαλιάρος για τα φημισμένα μελομακάρονα. Αυτό που ξέρει όλη η Ελλάδα. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να δυστυχώ. Και τον κουραμπιέ τον έχουμε τον κουραμπιέ μόνο για τα Χριστούγεννα. Κουραμπιές είναι τουρκική λέξη και σημαίνει πισκότο, γενικώς κουρουστεγνό. Πόσοι από εμάς εγώ δεν το ήξερα αυτό. Όλα τα πισκότα τους οι Τούρκοι τα λένε κουραμπιέ. Ότι είναι πισκότα. Μπορεί να το είχαμε καθημερινό ένα υπέροχο πισκότο με διάφορες παραλλαγές. Να το είχαμε συσκευάσει και να το πουλούσαμε σαν ελληνικό πισκότο. Πρόσφατα, και δεν ξέρουμε αυτό που έλεγε τη συνταγογράφηση ο Λευτέρης, εγώ έχω και ένα παράπονο ότι δεν ξέρουμε έστω αυτά τα γλυκά που έχουμε και μπορούμε να βρούμε κι άλλα τόσα από τοπικά σημεία, από την Ζάκυνθο, από την Κρήτη, οικογένειες που κάνουν, που χάνονται. Γιατί κανένας δεν ξέρει την ιστορία τους και δεν τα καταγράφει. Ας πούμε, τη Σεράνο, είναι και εδώ η συντάκτρια του περιοδικού, η Χριστίνα Τζιάλα, που κάναμε ένα αφιέρωμα για την πάστα Σεράνο, που είναι ελληνικότατη. Αλήθεια. Και βρήκαμε και την ιστορία. Βεβαίως, είναι πολύ από Έλληνα ζαχαροπλάστη. Κανένας δεν ασχολείται με αυτά. Μόνο οι Γάλλοι, οι Ιταλοί και οι Τούρκοι ασχολούνται με την ιστορία και τα εξελίσσουν. Και πρόσφατα που ήμουν στη Νότια Γαλλία, στο Μοντελιμάρ, που πήγαμε για ένα ρεπορτάζ, είναι η περιοχή του Μαντολάτου, και εκεί στην ιστορία τους λένε ότι ιστορικά το Μαντολάτου είναι ελληνικό. Από την Ελλάδα ήρθε στην Ευρώπη. Αυτό κανένας δεν το ξέρει. Γιατί και κανένας δεν ασχολείται. Ασχολούμαστε με τι γλυκά θα μας έρθουν από τη Γαλλία και τι γίνεται τώρα της μόδας να κάνουμε αυτό. Δυστυχώς. Θέλω να μπούμε σιγά σιγά στο χώρο του διαδικτύου, γιατί έχουμε καθυστερήσει νομίζω να ακολουθήσουμε την εποχή μας, αλλά να που υπάρχουν τόσα πολλά, πάρα πολλά προβλήματα, τα οποία μας έχουν αφήσει πίσω σε έναν τομέα που νομίζουμε ότι τα πάμε καλά, σε έναν τομέα που νομίζουμε ότι η φήμη μας είναι καλή και σε έναν τομέα που, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, ξαναλέω, χωρίς να έχω παραελάχιστη σχέση με την κουζίνα, αν και την αγαπώ πάρα πολύ, χωρίς να έχουμε συνειδητοποιήσει στο κάτω-κάτω και τα οικονομικά ωφέλη στη χώρα μας που θα μπορούσε να επιφέρει η γαστρονομία, η ζαχαροπλαστική με το σωστό τρόπο, γενικά ο αγροδιατροφικός τομέας. Νταϊάν, θέλω να βγούμε λίγο πάλι μέχρι την Αμερική, πριν μπούμε στο διαδίκτυο με τη Μαριλού. Έχουμε να συζητήσουμε πολλά και να μας εξηγήσεις εσύ με ποιο τρόπο επικοινωνείς στην ελληνική κουζίνα. Καταρχάς, με πάρα πολύ αγάπη. Αυτή τη στιγμή κάνω μια εκπομπή στην Αμερική, η οποία είναι το έργο της ζωής μου, το θεωρώ πραγματικά. Είμαστε στη δεύτερη σεζόν της εκπομπής. Λέγεται My Greek Table. Το Ίδρυμα Σταύρου Νιάρχου είναι χορηγός. Τι σηματοδοτεί το ελληνικό τραπέζι? Συγγνώμη. Τι σηματοδοτεί το ελληνικό τραπέζι? Για μένα σημαίνει καλωσορίσατε. Δηλαδή, είναι αυτό που έλεγα πριν. Δεν είναι μόνο τα περιεχόμενα, αλλά είναι και ο τρόπος που μοιραζόμαστε, που απολαμβάνουμε το φαγητό. Η Ελλάδα είναι μια χώρα τρομερά ενδιαφέρουσα από την άποψη των προϊόντων και της κουζίνας, και όλα αυτά τα περισσότερα είναι άγνωστα στο εξωτερικό. Και ακόμα δηλαδή, δεν τα βρίσκεις. Δηλαδή το λάδι που παλεύει τόσα χρόνια στην Αμερική, δεν βλέπεις ελληνικό λάδι στα σούπερ μάρκετ. Βλέπεις φέτα, βλέπεις Greek φέτα, βλέπεις Bulgarian φέτα, βλέπεις αμερικάνικη φέτα. Η έννοια της ελληνικής φέτας είναι ακόμα λίγο άγνωστη. Βλέπεις ισπανικό λάδι που είναι ελληνικό? Συγγνώμη? Ισπανικό λάδι που είναι ελληνικό, το βλέπεις? Το βλέπεις? Βλέπεις πολλά πράγματα. Είναι το σήμα που λέμε. Βλέπεις πολλά πράγματα, αλλά αυτό που προσπαθώ να κάνω πραγματικά είναι καταρχάς να ανεβάσω τον πύχη, να υπάρχει an awareness, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό στα ελληνικά, μια αναφορά, μια επικοινωνία ότι εδώ υπάρχει μια κουλτούρα γύρω από το φαγητό και την κουζίνα. Υπάρχει ποικιλία, υπάρχει τέχνη, υπάρχει μεράκι. Ταξιδεύουμε, συναντάμε κόσμο που παράγει, συναντάμε μαγείρους. Δηλαδή είναι μια σφαιρική εικόνα. Δεν αφορά μόνο, δηλαδή το όραμά μου ήταν ότι δεν πρέπει να αφορά μόνο την κουζίνα. Φοράω π.χ.
προσπαθώ να φορέσω μόνο ελληνικά ρούχα. Αφορά... Ελληνικά κοσμήματα. Αφορά αυτή η εκπομπή, θα δούμε και ένα βίντεο, μόνο τους Έλληνες του εξωτερικού ή όχι? Καθόλου. Είμαι πάρα πολύ περήφανη και μπορώ να σας πω ότι η τηλεθέαση στην Αμερική αυτή τη στιγμή, η εκπομπή έχει παίξει πάνω από 15.000 φορές. Η τηλεθέαση είναι πάνω από 35-40 εκατομμύρια. Μπορούμε να είναι δούμε. πάρα πολύ μεγάλο να project. πάρουμε μια γεύση κι εμείς και να δούμε το βίντεο, παρακαλώ. The birthplace of Western civilization. Home to one of the oldest and healthiest cuisines. A place of breathtaking beauty and awe-inspiring contrasts. Greece. Yasu. I'm Diane Kochilas. I'm a Greek-American cookbook author, chef, and journalist. I was born and raised in New York City, and for the last 25 years, I've lived and raised my family in Athens, Greece. Θα μου τα καθαρίσετε? Ναι. Και η σαρδέλα? Και τη σαρδέλα. Okay. I'm thrilled to take you on a culinary adventure through mythical, modern, amazing Greece. From seaside to mountaintop, from olives to feta cheese, from ancient wines to modern chefs. That's amazing. It smells like cinnamon. We'll explore the best that Greece has to offer. Together, we'll learn time-tested techniques. You know, if you don't get your hands dirty when you cook, it's sort of like not cooking. I like doing this. There's something very therapeutic about being out here early in the morning, working on something natural that people have been doing for thousands of years in this part of the country. Meet fun-loving, passionate people. Γεια σας, τι κάνετε? This is the local version of trahana. The typical Greek hospitality. This will become a meze. Υπάρχει και μονοπάτι. This is all volcanic soil. So the only thing that grows are capers. They're totally pure and totally wild. We'll taste amazingly fresh ingredients. Okay, these are the tentacles. The best part, right? The best. All kids like that. Because they're a little bit crunchier? They're crunchier and they're more adventurous as they curl around. Cheers, everybody. Cheers. Gya σας. And of course, I'll show you some of my favorite, easy-to-make recipes. This is Greece in a pot. It's so good. Look at this beauty. This is a feast of the senses. Join me on my Greek table. Αυτό είναι το ελληνικό τραπέζι, λοιπόν. Θα επιστρέψω και πάλι στο γλυκό. Μας ρωτάει ένας φίλος, εδώ βλέπω διαδικτυακά, αν τα γλυκά του κουταλιού είναι ελληνικά. Ναι, κατ' εμένα και αυτό που έχω ψάξει να δω είναι ελληνικά τα γλυκά του κουταλιού. Και λυπάμαι σε πολλά μέρη που δεν στα σερβίρουνε. Ή σε μια ταβέρνα, δεν είναι απαραίτητο. Ακόμη και σε ένα πολύ καλό. Όχι, θα φας πανακότο, θα φας... Ναι, σωστά, θα φας καρυδό, θα φας τυραμισού, δεν θα φας μια καρυδόπιτα, δεν θα φας ένα γαλακτομπούρεκο, γιατί το γαλακτομπούρεκο είναι ελληνικό, ούτε ανατολίτικο είναι, δεν είναι τουρκικό το γαλακτομπούρεκο, είναι ελληνικότατο. Και δεν το βρίσκεις, που μπορεί με τις σημερινές τεχνικές, με τα σημερινές ανέσεις που έχουμε, με την καλύτερη πρώτη ύλη που βρίσκουμε, και τυποποιημένοι, μπορούμε να τα κάνουμε ακόμη καλύτερα και να τα εξελίσσουμε τα γλυκά και τα γλυκά του κουταλιού όταν γίνουν με λιγότερη ζάχαρη, με άλλη τεχνική και όχι όπως παλιά που τα βάζανε στον ασβέστη. Να τα σερβίρουμε με ένα γιαούρτι. Είναι υπέροχο επιδόρπιο. Και όπως έλεγα πριν, για τη Σεράνο έπρεπε σήμερα, σαν ελληνικό γλυκό σοκολάτας, να υπάρχει σε όλα τα ζαχαροπλαστεία, ο καθένας να κάνει την παραλλαγή του. Κι όμως, αν ρωτήσετε ένα νέο ζαχαροπλάστη, δεν ξέρει ποια είναι η Σεράνο. Μάλιστα.
Από την άλλη, στο φαγητό έχει μπουχτίσει ένας φίλος ή μία φίλη που μας στέλνει ένα μήνυμα και νομίζω θα ταυτιστούμε, προσωπικά θα ταυτιστώ με αυτό το μήνυμα, γιατί παντού παστίτσιο και μουσακά, δύο φαγητά τα οποία μπορεί να είναι αγαπημένα, αλλά δεν ήταν πανελληνίως σώνη και ντε γνωστά μέσα σε όλα τα σπίτια, όμως φημιζόμαστε. Και δεν είναι και πολύ ελληνικά. Ακριβώς. Έχει πάνω μία γαλλική μορνέ ή μπεσαμέλ, ανάλογα τι κάνει ο καθένας. Δεν είναι και αμιγώς ελληνικά, θεωρώ. Γιατί που θα την βρεις έξω είναι έτοιμη από σκόνη. Τέτοιου είδους σχόλια κάνουν οι χρήστες, Μαριλού. Θέλω να πω, θα δεις να πηγαίνουν σε ένα εστιατόριο και πέρα από το σερβίτσιο, το πάρκινγκ, δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο, ή το φαγητό αυτό καθ' αυτό, τη γεύση, εν πάση περιπτώσει, θα μας πεις περισσότερα, να παρατηρούν προβλήματα ταυτότητας. Όχι, δεν θεωρώ ότι παρατηρούν προβλήματα ταυτότητας, τουλάχιστον όχι ακόμα. Πιστεύω ότι σιγά σιγά το κοινό εκπαιδεύεται έτσι κι αλλιώς. Αυτό που καταλαβαίνω εγώ από όλη αυτή τη συζήτηση είναι ότι υπάρχουν όλα αυτά τα προβλήματα, αλλά όλοι βλέπουμε και κάτι κάπου να γίνεται. Και πιστεύω ότι αυτό το κάτι γίνεται και στο διαδίκτυο. Οι χρήστες εκπαιδεύονται ακόμα, δηλαδή βλέπεις ότι υπάρχουν άνθρωποι που χρησιμοποιούν το διαδίκτυο είτε ως αναγνώστες, είτε ως bloggers, είτε δημοσιεύουν ήδη σε άλλα blogs, και σιγά σιγά τους βλέπεις ότι προσπαθούν να προσαρμοστούν σε όλο αυτό το νέο κόσμο, ο οποίος εξελίσσεται καθημερινά. Τους φοβάται λίγο ο κόσμος όμως της εστίασης. Τους bloggers. Πάρα πολύ. Και πολύ καλά κάνει. Γιατί όμως? Άρα ερχόμαστε στο άγχος που περιέγραφε ο σεφ στην αρχή για το πιάτο, αλλά ταυτόχρονα και σε ένα νέο άγχος που έχει έρθει επιπρόσθετα για την εικόνα που θα έχει στο διαδίκτυο ο κάθε επιχειρηματίας. Είναι λογικό ο κάθε επιχειρηματίας και ο κάθε σεφ να φοβάται τους bloggers, γιατί δυστυχώς οι περισσότεροι bloggers στην Ελλάδα είναι άνθρωποι χωρίς γνώση. Είναι άνθρωποι χωρίς γνώση που έχουν αποκτήσει ένα βήμα, έχουν την άνεση και την ευχέρεια να κρίνουν ένα πιάτο ή έναν σεφ ή ένα εστιατόριο, χωρίς όμως να έχουν την κατάλληλη γνώση για να κάνουν αυτή την νοοτροπία του χύμα, που λέγαμε και στο κρασί. Είναι το χύμα του ίντερνετ. Οπότε είναι λογικό και υπάρχει και μία... δεν θα το πω αντιπάθεια ακριβώς, υπάρχει μία, ας το πούμε, φοβία, όπως το είπες εσύ, γιατί ξαφνικά έγινε ένα τρομερό μπαμ με πάρα πολλούς bloggers ή πάρα πολλούς influencers ή πάρα πολλούς ανθρώπους που γράφουν στο ίντερνετ, ας το πούμε έτσι, και χωρίς την κατάλληλη γνώση, χωρίς την κατάλληλη παιδεία, χωρίς να έχουν μαγειρική παιδεία ή παιδεία παράδοσης ή παιδεία ιστορίας της γαστρονομίας μας, ξαφνικά αρχίσανε σε τεράστια εισαγωγικά να ανοίγουν και να κλείνουν εστιατόρια, που δεν έχει γίνει αυτό, αλλά προς τα εκεί πηγαίνει, δηλαδή γίνεται στην Αμερική, αλλά ευτυχώς δεν έχει φτάσει ακόμα στην Ελλάδα. Παρ' όλα αυτά μπορούν να δείξουν εστιατόρια ή μπορούν να δημιουργήσουν μια κακή φήμη στα εστιατόρια. Πιστεύω γνωστές, να σε ρωτήσω τώρα τελείως χύμα. Ναι, έχουμε αποδεχτεί ότι είμαστε χύμα. Οι πολύ γνωστές πλατφόρμες, δεν χρειάζεται να αναφερθώ, είναι μία-δύο. Μία. Ναι, μία μεγάλη και μία έτσι στα μέτρα μας. Λοιπόν, είναι ο σωστός τρόπος για να μπει κάποιος, για να αποφασίσει μάλλον κάποιος αν θα επισκεφθεί ένα εστιατόριο? Όχι. Γιατί? Και το λέω κατηγορηματικά. Γιατί υπάρχει πολύ κακή κριτική, δηλαδή ο κόσμος, συνήθως αυτές τις πλατφόρμες γράφει ο κόσμος, δεν γράφουν επαγγελματίες. Οπότε ο κόσμος, τα κριτήρια του, συνήθως και το καταλαβαίνεις αυτό διαβάζοντας μια κριτική, είναι άσχετα από αυτό που θα φάνε. Είναι αν άργησε το φαγητό ή αν γουστάρουν το σεφ από την τηλεόραση, αν έχει καλό Facebook, αν είναι ωραίος, αν το πάρκινγκ ήταν καλό. Δηλαδή, συνήθως μπορεί κάποιος να βάλει ένα αστεράκι σε ένα εξαιρετικό εστιατόριο, επειδή δεν βρήκε πάρκινγκ απ' έξω. Είναι λίγο misleading, ας το πούμε έτσι, αυτές οι πλατφόρμες. Εγώ πιστεύω πολύ στο word of mouth γενικά. Παρόλο που είμαι παιδί του ίντερνετ και μεγάλωσα με ίντερνετ και ζω από το ίντερνετ, πάντα για να φάω σε ένα εστιατόριο θα ρωτήσω ένα φίλο, θα ρωτήσω μια φίλη. Αν δεν βρω κάποιον, θα πάω να φάω, θα αποκτήσω άποψη και θα την πω μετά κι εγώ στους φίλους μου. Και πάντα θα ρωτήσω και ένα φίλο που κρίνω ότι έχουμε την ίδια γευστική, ας πούμε,
παλέτα ή απολαμβάνουμε το ίδιο φαγητό. Από την άλλη πλευρά, η δύναμη του διαδικτύου πώς μπορεί να έρθει και να βοηθήσει? Έφη και Βασίλη, κυρίως προς εσάς τα ερωτήματα, να βοηθήσει στο να εξελιχθεί η τεχνογνωσία του Έλληνα παραγωγού, στο να έρθουν νέες τεχνικές καλλιέργειας διαφόρων προϊόντων και έτσι ενός μοιράσματος, αν μπορώ να το πω έτσι πολύ απλά, της γνώσης ουσιαστικά, να έρθει και απ' έξω προς τα μέσα γνώση. Ωραία, ευχαριστώ. Λοιπόν, ναι, εξαιρετικά σημαντική λοιπόν η ύπαρξη αυτής της δυνατότητας. Έτσι είναι ένα εργαλείο το οποίο είναι και προσβάσιμο από ιδιώτες, από μικρούς επιχειρηματίες, μικρομεσαίους παραγωγούς, start-uppers. Το διαδίκτυο είναι ένα όχημα, το οποίο το χρησιμοποιείς για να πάρεις γνώση, να δώσεις πίσω, να μπει σε μια συζήτηση. Δεν είναι τυχαίο ότι σήμερα συζητάμε και υπάρχουν εταιρείες οι οποίες ασχολούνται, ας πούμε, με την ψηφιακή ιχνηλασιμότητα. Υπάρχει ένα πολύ καλό παράδειγμα από μια εταιρεία spin-off στο Πανεπιστήμιο του Πειραιά, που, αν θυμάμαι καλά, λέγεται Κάλαθος, και ασχολείται με αυτή τη διαδικασία της ψηφιακής ιχνηλασιμότητας προϊόντων από το χωράφι μέχρι το ράφι. Τις προάλλες, πολύ πρόσφατα, έμαθα για μια καταπληκτική εταιρεία η οποία εδρεύει στη Θεσσαλονίκη, ασχολείται μόνο με την αγορά της Αμερικής, ελληνικής ιδιοκτησίας και Ελλήνων ανθρώπων που εργάζονται, η οποία τι κάνει? Εκμεταλλεύεται τη διαφορά ώρας Ελλάδας-Αμερικής και κάνει όλα τα logistics για μεγάλες αλυσίδες εστίασης. Δηλαδή, κλείνει το εστιατόριο στην Αμερική την ώρα που εδώ πηγαίνουμε στη δουλειά. Και όλη η ελληνική ομάδα στην Ελλάδα, με προγραμματιστές κτλ., ασχολείται όλη την ημέρα για να ετοιμάσει το επόμενο πρωί να πάνε οι άνθρωποι στην Αμερική στη δουλειά τους, ο buyer, όποιος είναι υπεύθυνος για τις προμήθειες, και να έχει έτοιμο όλο το υλικό που χρειάζεται για να ξεκινήσει τη δουλειά του. Τεράστιες ευκαιρίες. Αυτό είναι και ένα μεγάλο κομμάτι του έργου του δικού μας, να μπορέσει μέσα από τις τεχνολογίες, η δική μας δηλαδή η ομάδα, να είναι το όχημα μέσα από το οποίο θα έρθει καινούργια τεχνολογία, τεχνογνωσία, γνώση, εμπειρία στην Ελλάδα. Αλλά και θα βοηθήσει την, ας το πούμε, δημιουργική ανταλλαγή απόψεων. Έτσι κι αλλιώς το μοντέλο ανάπτυξης κλάδων πλέον διεθνώς είναι αυτό που λέμε να δημιουργηθούν κοινότητες δράσης και γνώσης, όπου φέρνεις διευρυμένα clusters, για να χρησιμοποιήσω το διεθνή όρο, δηλαδή παραγωγούς, επαγγελματίες όλης της αλυσίδας αξίας, επιστήμονες, ερευνητές, αλλά και αυτούς που λέγονται διαμεσολαβητές καινοτομίας σε ένα τραπέζι. Και εκεί είναι που γίνεται αυτή η μαγική διαδικασία της όσμωσης και δημιουργείται υπεραξία. Βασίλη. Στο συνεταιρισμό, να πάρουμε ένα παράδειγμα. Στο συνεταιρισμό, το λέγαμε και τις προάλλες. Υπάρχει έτσι στα χρόνια της κρίσης αυτή η αίσθηση ότι αρκετοί Έλληνες και νέοι κυρίως επέστρεψαν ή πήγαν για πρώτη φορά στο χωράφι. Το θέμα είναι εάν πήγαν εκπαιδευμένοι και εάν οι ήδη επαγγελματίες, καλλιεργητές, παραγωγοί, εσείς δηλαδή, εξελίσσεστε κατά την επαγγελματική σας σταδιοδρομία. Ο κρόκος είναι μια εμπειρική καλλιέργεια, θα έλεγα. Δηλαδή δεν υπάρχουν πάρα πολλά συγγράμματα όσον αφορά πώς θα καλλιεργήσει το φυτό. Καταρχήν καλλιεργείται σε πολύ λίγες χώρες. Η Ελλάδα είναι η μεγαλύτερη χώρα στην Ευρώπη παραγωγός κρόκου. Σαν συνεταιρισμός, τι κάνουμε? Βοηθάμε κυρίως τους παραγωγούς δίνοντας τεχνογνωσία και νέες μεθόδους όπου υπάρχει χώρος για να βελτιωθούν, αλλά συνήθως αυτό είναι σε μικρό βαθμό. Όπως είπα, η καλλιέργεια είναι εμπειρική, γίνεται, δηλαδή εγώ και την καλλιέργεια έχω τα περισσότερα τα γνωρίζω από τους γονείς μου. Ήταν πολύ εύκολο για μένα να συνεχίσω την καλλιέργεια, την έκανα αυτή τη δουλειά ουσιαστικά από μικρό παιδί, απλά φτάνοντας σε μια ηλικία τη συνεχίζω και οι περισσότεροι πλέον νέοι που έχουν γυρίσει στην καλλιέργεια είναι κατά κάποιο τρόπο στην ίδια κατάσταση με μένα. Ουσιαστικά με την ανεργία που υπάρχει τα τελευταία χρόνια, πολλοί νέοι που έχουν σπουδάσει απλά έχουν επιστρέψει πάλι στην καλλιέργεια, μην βρίσκοντας διέξοδο αλλού. Ένα περιθώριο εδώ όμως εκπαίδευσης
και εξέλιξης. Εκπαιδεύονται, έχει γίνει μια σημαντική δουλειά με εγχειρίδια ποιότητας και από το Τμήμα Χημείας στη Θεσσαλονίκη και από το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ όσον αφορά στην επεξεργασία του προϊόντος και αποτέλεσμα όλης αυτής της προσπάθειας ήταν να ανέβει πολύ η ποιότητα με τελικό αποτέλεσμα ο κρόκος από το 1997 και μετά να μπει στα προστατευόμενα, σαν προϊόν προστατευόμενης ονομασίας προέλευσης. Ακριβώς λόγω της ανώτερης ποιότητας που είχε αποκτήσει τα προηγούμενα χρόνια με τις έρευνες που είχαν κατευθυνθεί από τα ελληνικά πανεπιστήμια. Δεν ξέρω αν κάποιος άλλος θέλει να συμπληρώσει κάτι. Το όφελος μιας παραγωγής είναι η υπεραξία από τη μαγειρική. Εάν δεν το μαγειρέψεις, δεν του δίνεις υπεραξία. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το έχουν στο μυαλό τους η παραγωγή σε όλα τα επίπεδα. Όσες περισσότερες εφαρμογές διδάξεις στον κόσμο για το προϊόν σου, τόσο μεγαλύτερη γίνεται η αγορά και το κέρδος σου. Εμείς δεν το κάναμε ποτέ αυτό. Αυτό είναι το μεγάλο μας πρόβλημα. Συντεταγμένα τουλάχιστον δεν έχει γίνει κάτι πριν από πολύ λίγο, οργανωμένο. όταν μιλούσαμε για το χύμα προϊόν, γύρισε και μου είπε πολλές αγορές της Ισπανίας πουλάνε το δικό μας κρόκο για ισπανικό. Ακριβώς. Αυτά είναι τα τραγικά λάθη της χώρας μας. Μιας και αναφέρεστε σε αυτό, έχουμε δεχτεί όλα τα μηνύματα, πλην 2 ερωτημάτων. Είναι εξαγριωμένοι εντός εισαγωγικών, όσοι και όσοι μας παρακολουθούν και μας στέλνουν μήνυμα, γιατί τα έχουμε βάλει με το χύμα. Το χύμα είναι πιο οικονομικό, λένε, το χύμα είναι homemade, το χύμα έχει ταυτότητα. Διαβάζω από όλα τα μηνύματα παράλληλα και προσπαθώ έτσι να τα ομαδοποιήσω όλα αυτά όση ώρα σας ακούμε. Και ουσιαστικά το τυποποιημένο, λένε, μας το έφερε το εξωτερικό, δεν είναι δικό μας. Μπορώ να προσθέσω κάτι. Ως γνήσια Αμερικανίδα που πιστεύει στην ελεύθερη αγορά, δεν νομίζω ότι είναι η θέση του κράτους, όχι εξ ολοκλήρου, αλλά δεν μπορεί το κράτος να ελέγχει εάν το φαγητό σου είναι ελληνικό ή δεν είναι. Από τη δημιουργική άποψη. Το χύμα και το εμφιαλωμένο και το τυποποιημένο προϊόν, κατά την δική μου άποψη, όλα χωράνε στην αγορά. Ο καταναλωτής θα κάνει την τελική επιλογή, δηλαδή, και είναι η δουλειά του παραγωγού, του ανθρώπου που ασχολείται με το marketing, του εστιατόρα, να πείθει τον κόσμο ότι έχει να κερδίσει από το εμφιαλωμένο. Είναι πιο κερδοφόρα η τυποποιημένη φέτα. Δηλαδή, καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Ο καταναλωτής είναι εν τέλει ο τελικός κριτής. Εδώ πάντως βλέπουμε έναν καταναλωτή ο οποίος τσαντίζεται όταν τα βάζουμε με το χύμα και έναν καταναλωτή ο οποίος πέραν του οικονομικού, επειδή το επαναλαμβάνουν πάρα πολύ, το θεωρεί και στοιχείο της ταυτότητάς μας και θεωρεί, ξαναλέω, ξενόφερτο το τυποποιημένο. Μισό λεπτό για να λύσουμε παραξηγήσεις. Το χύμα προϊόν κατέστρεψε την εθνική οικονομία. Αυτό είναι γεγονός. Δεν μπορεί κανείς να το αμφισβητήσει αυτό. Η έλλειψη φαντασίας κατέστρεψε την ελληνική οικονομία, όχι το χύμα. Λοιπόν, μισό λεπτό για να λύσουμε τις παραξηγήσεις. Ένα χύμα προϊόν μας τα αγοράζουν όλοι και το τυποποιούν. Ένα χύμα προϊόν δεν έχει σφραγίδα, δεν έχει ταυτότητα, δεν ξέρουμε από πού προέρχεται. Η χνολασιμότητα άκουσα τώρα, άρα δεν γνωρίζουμε από πού είναι. Ό,τι έχει σφραγίδα έχει ευθύνη. Ό,τι δεν έχει, δεν έχει ευθύνη. Δηλαδή, χύμα τσιγάρα θα καπνίζαν οι καπνιστές. Ρωτάω. Άρα, γιατί χύμα λάδι, γιατί χύμα κρασί, γιατί χύμα όσπριο. Γιατί προϊόν χωρίς σφραγίδα. Λέει όμως εδώ πέρα ένας φίλος ή μία φίλη ότι να πάρω το χύμα που το πιστεύω και εν πάση περιπτώσει θα μου κοστίσει λιγότερο και θα βάλω και όσο θέλω, ή να πάρω το πανάκριβο ελληνικό λάδι που θα βάλω 3 σταγόνες και από το κρασί θα μετρήσω το ποτήρι που θα πιω. Καταρχήν είμαστε μια ευτυχισμένη χώρα όσον αφορά το ελαιόλαδο. Παραμένει πάρα πολύ φθηνό. Και όταν μας βλέπουν οι ξένοι στη χρήση του ελαιολάδου, μας περνάνε για τρελούς.
Άρα είμαστε ευτυχισμένοι. Μια βόλτα να πάρεις στην Εθνική Οδό, σε 300 εικονοστάσια που θα βρεις στον δρόμο, μπορεί να μαζέψεις 30 λίτρα. Να πω εδώ ένα ενδιαφέρον. Να πω μόνο ένα νούμερο, απλά για να καταλάβουμε τα μεγέθη, έτσι. Πόσα εκατομμύρια ευρώ χάνει η Ελλάδα από τις χαμένες εξαγωγές ελαιολάδου που γίνονται τώρα χύμα, 75% του εξαιρετικά παρθένου ελαιολάδου, φεύγει έξω. Πόσα χάνουμε, έχει κανείς εικόνα? Πάνω από 240 εκατομμύρια ευρώ σε εξαγωγές. Θα μπορούσαμε να έχουμε δηλαδή, αυτό είναι ουσιαστικά το διπλάσιο από αυτό που παίρνουμε σήμερα ως ποσό. Επίσης, να πω κάτι άλλο. Τον ακούω αυτόν τον προβληματισμό πάρα πολλά χρόνια για το χύμα. Και αυτό συμβαίνει γιατί έχουμε μείνει σε μια εποχή του 60, όπου το χύμα ήταν του παππού, το αγνό, το ανώθευτο, το χωρίς χημικά. Σήμερα το χύμα, αν θέλουμε να μιλήσουμε ρεαλιστικά, είναι ακριβώς το αντίθετο. Είναι αυτό που δεν έχει ελεγχθεί, που μπορεί να είναι επιζήμιο για την υγεία, που μπορεί να μου κάνει κακό, που δεν το υπογράφει κανείς, γιατί κανείς δεν φέρνει ευθύνη. Και να μην μπερδευόμαστε, όταν μιλάμε για χύμα, δεν μιλάμε για το, ας πούμε, Ιταλική σχολής house wine, που σου λέει είναι του τάδε παραγωγού, τάδε vintage, το παρακάτω αμπελοτόπι, αλλά εγώ στο σερβίρω γιατί υπάρχει λόγος, είναι σε μια μεγαλύτερη συσκευασία. Όχι, δεν μιλάμε για αυτό το χύμα. Μιλάμε για το χύμα το οποίο δεν ξέρω τι είναι. Έτσι. Και είναι κομμάτι της κουλτούρας και όχι της κουλτούρας που θα πρέπει να μας κάνει περήφανους. Η μισή ανεργία έρχεται από το χύμα προϊόν. Και αυτό πρέπει να γίνει αντιληπτό ιδιαίτερα στα νέα παιδιά και στους νέους ανθρώπους. Και φανατικά υποστηρίζω το τυποποιημένο προϊόν σε όλα τα επίπεδα. Είναι αδιανόητο για μένα να αγοράσω χύμα προϊόν και να μαγειρέψω και να το προσφέρω στον πελάτη μου. Αδιανόητο. Θέλω σφραγίδα και ευθύνη σε αυτόν που μου το πουλάει. Τόση ώρα προσπαθώ να σκεφτώ κάτι στα γλυκά που μπορεί να είναι χύμα και είναι το μέλι. Το μέλι όντως είναι χύμα. Ναι, είναι από τα λίγα και εγώ αυτό σκεφτόμουν. Είναι το μέλι. Αλλά και αυτό, ξέρεις, τον παραγωγό έχει σφραγίδα πάνω. Γιατί έχει και μικρές συσκευασίες. Άρα δεν είναι. Οπότε είναι για επαγγελματική χρήση, αφού είναι 20 κιλο, ας πούμε, το μέλι, αλλά είναι με σφραγίδα, ξέρεις, και τον παραγωγό. Άλλο προϊόν, χύμα, όχι. Παλιά, όταν ξεκίνησα τη ζαχαροπλαστική. Επειδή σε βλέπω και θέλεις και δεν κρατιέσαι, θες να μιλήσεις. Θα μιλήσεις. Θέλω δώσεις την άδεια. Θα της το δώσω. Θα της το δώσω. Και τα μπαχαρικά, ναι, εντάξει, και τα μπαχαρικά είναι χύμα, αλλά αμιγώς έτσι υλικό ζαχαροπλαστική σου, τη σοκολάτα, όχι, δεν είναι χύμα, ούτε το γάλα, ούτε κρέμα γάλατος. Εγώ την έχω γλιτώσει. Ακόμη και η ζάχαρη είναι συσκευασμένη. Ναι, αλλά κάτι άλλο δεν έχουμε εδώ πέρα, θα το πούμε σε λίγο. Εντάξει. Γιωβάνα, κάτι θέλεις να συμπληρώσεις? Ναι, για μας τους ανθρώπους του κρασιού η λέξη χύμα είναι κόκκινο πανί για ταύρο. Δεν μπορώ να τοποθετηθώ για άλλα προϊόντα, γιατί δεν έχω γνώση. Το λάδι έχει πάρα πολύ δρόμο στην Ελλάδα. Πρέπει να γίνει σαφές σε όλους ότι το χύμα κρασί δεν πρέπει καν να θεωρείται κρασί. Δηλαδή πρέπει να γίνει τόσο σαφές ότι δεν είναι αποδεκτό. Για πάρα πολλούς λόγους και σε πάρα πολλά επίπεδα. Είναι κάτι το οποίο, όπως είπατε πριν, θα τα επαναλάβω γιατί θεωρώ ότι είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό. Δεν έχεις φραγίδα. Ό,τι δεν έχεις φραγίδα δεν μπορείς να του πεις ούτε μπράβο τι ωραία που το έκανες, ούτε γιατί κόντεψα να πεθάνω από τις αλλεργίες, από τα χημικά ή δεν ξέρω κι εγώ τι. Δεν ξέρεις προέλευση. Υπάρχουν πάρα πολλές ιστορίες με πάρα πολύ ωραία φορτηγάκια που έρχονται από τη Βουλγαρία, από τα Βαλκάνια, κουβαλάνε ένα πολύ ωραίο Sauvignon Blanc που δεν είναι Sauvignon Blanc. Και μπαίνει σε ένα πάρα πολύ ωραίο πλαστικό μπουκαλάκι, το οποίο μένει και λίγο έξω, έτσι να το δει ο ήλιος, να μεταβολήσει και να φωτοσυνθέσει. Και μετά το πίνεις αυτό. Δεν γίνεται. Και μετά η οικονομία. Είναι τραγικό. Εκεί όμως, για να μην είμαστε πολύ άδικοι, γιατί πάντοτε η τιμή ενός προϊόντος είναι κριτήριο. Εδώ, συγγνώμη, γιατί έχει σημασία να ακούσουμε αυτό που θα πεις μεταξύ όλων των άλλων, γιατί εξακολουθούμε πραγματικά και δεχόμαστε πάρα πολλά ερωτήματα που επιμένουν στο οικονομικό. Μήπως το χύμα κρατάει τις τιμές χαμηλά, να γίνουμε πεινασμένοι αντί για άνεργοι? Δηλαδή βλέπουμε ότι υπάρχει ένα πολύ φανατικό κοινό το οποίο στηρίζει το χύμα και
ένα συμπληρωματικό ερώτημα για να σε ακούσουμε, Γιωβάνα. Μας έχει έρθει στα αγγλικά το μήνυμα, είναι μήπως τελικά το πρόβλημά μας και αυτός ο έντονος διαχωρισμός, η υπεράσπιση του χύμα, ότι είναι κάτι κακό το τυποποιημένο και σίγουρα πρέπει να το νικήσουμε, να το καταπολεμήσουμε, όχι απλά να μην το προτιμήσουμε, εάν δεν θέλουμε. Είναι έλλειψη γαστρονομικής παιδείας, εν τέλει. Είναι η αγιοποίηση του σπιτικού. Από εκεί εγώ νομίζω ότι απορρέει. Έφτιαξε ο σεφ ένα πολύ ωραίο, μια πολύ ωραία σάλτσα, έφτιαξε μόνος του ένα τυρί, έφτιαξε ένα γάλα, έφτιαξε εγώ ένα κρασί. Τι σημαίνει αυτό? Έφτιαξε ένας μπάρμαν, ας πούμε, ένα σιρόπι. Πώς το έφτιαξες, από πού τι το έφτιαξες, γιατί το έφτιαξες? Έχουμε δαιμονοποιήσει τα τυποποιημένα προϊόντα, γιατί με έναν τρόπο παρεμβάλλουν στην εμπειρία και στο ρομάτζο που μας χαρίζουν αυτές οι εικόνες. Δεν χάνουμε τις μνήμες μας, τον παππού με το βαρελάκι, το ρομαντισμό μας, την ιστορία μας, επειδή επιδιώκουμε να μην πιούμε οξυδωμένα, άρα αλλοιωμένα κρασιά. Επίσης, για να μην μιλάω εγώ μόνο, το θέμα της τιμής που είναι πάρα πολύ βασικό σε όλα τα προϊόντα, αλλά εν προκειμένου στο κρασί, εγώ νομίζω ότι αυτό είναι θέμα ενημέρωσης και γνώσης. Θα πω ένα πολύ μικρό παράδειγμα. Έχω πάει το καλοκαίρι στην Αντίπαρο, παίρνω με ρίσκο ψυχής και φόβο ένα ποτήρι κρασί και το δοκιμάζω και αντιλαμβάνομαι ότι αυτό είναι ένα εμφιαλωμένο κρασί, δεν είναι χύμα. Λοιπόν, και λέω, τι είναι αυτό? Μου λέει, είναι το τάδε κρασί του τάδε παραγωγού. Επισκέφτηκα το εινοποιείο αυτό, το οποίο βρίσκεται στην Εύβοια. Η τιμή αγοράς για ένα κατάστημα είναι στα 3,5 ευρώ. Μάλιστα. Εντάξει, το να θες να πάρεις 50 λεπτά τώρα το 1 λίτρο, δεν ξέρω, ρε παιδί μου, μάλλον θα το πουλάς 60 λεπτά. Αλλά δεν μου έχει συμβεί ποτέ. Αν έχει συμβεί σε κάποιον από εσάς, παρακαλώ να μας το πει. Λοιπόν, αγιοποιώ το σπιτικό φαγητό ενάντια στη βιομηχανία, αλλά όχι το κρασί. Καταλήγει ένα ακόμα μήνυμα που έχει έρθει. Για να συνεχίσουμε, γιατί πραγματικά το φαγητό, το ποτό, το γλυκό έχουν άπειρες διαστάσεις. Είναι δεδομένο, πρέπει να σας πω ότι καθώς σχεδιάζαμε και μόνο αποτελούσε σκέψη και πεδίο εργασίας μαζί με τη Λένια Βλαβιανού, πριν καν αρχίσουμε να συνομιλούμε και με τους προσκεκλημένους μας σήμερα εδώ, αποφασίσαμε ότι θα υπάρξει και ένα δεύτερο μέρος για το φαγητό, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλες οι πτυχές και οι διαστάσεις. Ένα τεράστιο κεφάλαιο, οι διατροφικές συνήθειες καταρχάς. Τα πρότυπα, τι γίνεται εδώ. Η χώρα μας έχει πάρα πολύ αρνητικά ποσοστά, δυστυχώς, λόγω της πάρα πολύ κακής διατροφής, παρά το γεγονός ότι έχουμε όλα αυτά τα καλά, για τα οποία τόση ώρα συζητάμε, πώς μάλλον τα κακοδιαχειριζόμαστε. Εγώ θέλω να επιστρέψω όμως σε ένα πάρα πολύ ωραίο τραπέζι, είτε οικογενειακό, στο στοιχείο της επικοινωνίας που λέγατε πριν. Ένα οικογενειακό τραπέζι που φάγαμε όλοι, ήπιαμε, εν πάση περιπτώσει, ό,τι κρασί ήπιαμε, επικοινωνήσαμε, γελάσαμε, σε ένα φιλικό τραπέζι, σε ένα εταιρικό τραπέζι, σε ένα γαμήλιο τραπέζι που φάγανε όλοι οι φίλοι και οι συγγενείς, και αφού χορτάσαμε, αφού ήπιαμε, αφού ξεδώσαμε, εκτονωθήκαμε, περίσσεψε ένα μέρος φαγητού. Μας νοιάζει, εμείς χορτάσαμε. Μας νοιάζει. Θέλω να ακούσουμε την κυρία Χωραφά που είναι μαζί μας. Η Ντία Χωραφά είναι εκπρόσωπος της πολύ γνωστής μη κερδοσκοπικής οργάνωσης Μπορούμε, που ασχολείστε, κυρία Χωραφά, με την καταπολέμηση. Αν θέλετε και εσείς να έρθετε εδώ κοντά μας. Δεν θα το αποφύγω. Όχι. Έκανε την αρχή η Γιωβάνα. Να δούμε πώς ακριβώς λειτουργεί αυτό το δίκτυο. Αν είναι στην κουλτούρα μας το να φροντίζουμε να μην σπαταλάμε το φαγητό, και πώς έρχεστε εσείς κυριολεκτικά και δεν αφήνετε τίποτα να πάει χαμένο από το χωράφι, το δικό μας τραπέζι στο σπίτι, μέχρι τη βιομηχανία των τροφίμων. Μάλιστα. Καλησπέρα και από μένα. Αν είναι στην κουλτούρα μας. Σίγουρα σε πολλές άλλες χώρες ήταν ένα θέμα που ήταν στην πρώτη γραμμή και απασχολούσε εδώ και πάρα πολύ καιρό, γιατί η σπατάλη τροφίμων φυσικά έχει και την οικονομική και την περιβαλλοντική και την κοινωνική διάσταση. Εμάς άρχισε να μας απασχολεί τα τελευταία χρόνια
λόγω της κρίσης και λόγω κυρίως της κοινωνικής πτυχής του θέματος. Θα μου επιτρέψετε 2 στοιχεία μόνο για τη σπατάλη. Σε παγκόσμιο επίπεδο εκτιμάται ότι πάνω από το 1/3 των τροφίμων που παράγονται για ανθρώπινη κατανάλωση καταλήγουν στα σκουπίδια. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση το αντίστοιχο μέγεθος είναι 88 εκατομμύρια τόνοι, δηλαδή στον κάθε Ευρωπαίο αναλογούν 173 κιλά τροφίμων ετησίως που σπαταλώνται. Σαν να λέμε δηλαδή ότι ο καθένας από εμάς πετάει 100 κοτόπουλα, ας πούμε, το χρόνο, για να το καταλάβουμε. Ή δεν ξέρω σε τούρτες πόσο θα ήταν. Οπότε, και βέβαια, όπως είπα, έχει και πολλές άλλες διαστάσεις. Αυτά είναι τα άσχημα νέα. Ευτυχώς, βέβαια, υπάρχουν και καλά νέα. Μέσα από απλούς τρόπους ο καθένας από εμάς, είτε ως ιδιώτης στο σπίτι του, είτε ως επαγγελματίας, μπορεί να κάνει πράγματα. Τι μπορούμε εμείς, ως μη κερδοσκοπική οργάνωση και ομάδα ανθρώπων που έχουμε σκοπό μας αφενός τη μείωση της σπατάλης του φαγητού και ταυτόχρονα την αύξηση της επισιτιστικής προσφοράς προς ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Και εδώ θα μου επιτρέψετε βέβαια να πω πόσο πολύτιμος αρρωγός μας υπήρξε από την αρχή της προσπάθειάς μας στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, ως δωρητής, όταν κάναμε μάλιστα τα πρώτα βήματα στην οργάνωση. Τι μπορούμε. Εμείς αυτό που κάνουμε είναι ότι στην ουσία συνδέουμε την προσφορά με την ανάγκη. Δηλαδή όπου υπάρχει φαγητό που περισσεύει, εμείς αναζητούμε τον κατάλληλο φορέα αποδέκτη, κοινοφελή φορέα. Έχουμε ένα ευρύ δίκτυο συνεργασιών σε όλη την Ελλάδα και το προσφέρουμε. Πώς λειτουργεί αυτό? Ένας δωρητής επικοινωνεί μαζί μας, μας ενημερώνει για τα τρόφιμα, το φαγητό που του περισσεύει και εμείς βρίσκουμε τον φορέα αποδέκτη με κριτήρια και τη γεωγραφική εγκύτητα, να είναι κάπου κοντά ένας τοπικός φορέας, ο οποίος θα πάει να παραλάβει, και βέβαια με βάση τις πραγματικές ανάγκες κάθε φορέα και τον αριθμό των ανθρώπων που στηρίζει, ώστε να έχουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τη σύνδεση της προσφοράς και της ανάγκης. Έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον και μου το λέγατε πριν, γιατί εδώ πέρα μιλάμε πια για την πραγματική ανάγκη, χωρίς καμία επικάλυψη και κυρίως χωρίς κανένα περιθώριο. Παρ' όλα αυτά, μου λέγατε λίγα λεπτά πριν ξεκινήσει η συζήτησή μας, πόσο σημαντικό είναι το στοιχείο της επικοινωνίας μέσω του φαγητού, ακόμα και όταν η ανάγκη για φαγητό είναι η μέγιστη. Βεβαίως. Καθημερινά, μέσα από όλη την αλυσίδα τροφίμων, έχουμε τη χαρά να σώζουμε και να προσφέρουμε τρόφιμα και φαγητό που αντιστοιχούν σε 20.000 μερίδες φαγητό σε όλη την Ελλάδα. Φυσικά η κάθε μία μερίδα είναι πολύτιμη για μας, αλλά πρώτο μέλημά μας είναι όλη αυτή η προσφορά και προς ανθρώπους που έχουν ανάγκη να γίνεται με τη μέγιστη αξιοπρέπεια, ας πούμε όταν γίνεται μέσα από ένα συσίτιο. Εκεί τουλάχιστον υπάρχει ένα τραπέζι, οι άνθρωποι μοιράζονται κάτι. Και επίσης, ξέρετε, πέρα από τις βασικές ανάγκες, έχουμε τη χαρά να προσφέρουμε διάφορα είδη τροφίμων και εδέσματα, μαγειρεμένο φαγητό. Παραδείγματος χάρη, ας πούμε, θυμάμαι πολύ πρόσφατα που ένα πολύ γνωστό ζαχαροπλαστείο στη Γλυφάδα μας προσέφερε κάποια οικογενειακά γλυκά. Αυτά μοιράστηκαν μέσω κοινοφελούς φορέας σε άπορες οικογένειες. Και ιδιαίτερα συγκινημένη μας κάλεσε η υπεύθυνη του φορέα να μας πει τη χαρά μιας μητέρας που μετά από πάρα πολλούς μήνες μπόρεσε να δώσει γλυκό στο παιδί της. Προφανώς δεν είναι βασική ανάγκη, όμως έδωσε ξεχωριστή χαρά. Ή πολλές φορές όταν περισσεύει τρόφιμο, φαγητό μαγειρεμένο από εταιρικές ή από κοινωνικές εκδηλώσεις, πολύ συχνά δεχόμαστε πολύ θερμά λόγια από τους υπεύθυνους ενός εισιτίου, γιατί εκείνη τη μέρα, αντί να προσφέρουν το καθιερωμένο, ένα πολύ απλό φαγητό, προσφέρουν στους ωφελούμενους ενός εισιτίου κάποια πολύ εκλεκτά δέσματα που ετοιμάστηκαν
για ένα γάμο, για μια εταιρική εκδήλωση, για ό,τι άλλο. Και μας παίρνουν να μας πούν πόσο ξεχωριστοί ένιωσαν αυτοί οι άνθρωποι απολαμβάνοντας και αυτή τη γευστική εμπειρία, πέρα φυσικά ότι κάλυψαν μια βασική τους ανάγκη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και εγώ ευχαριστώ για αυτή την παρέμβαση και αυτή την επενδύμηση. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να σκεφτόμαστε και τους άλλους, όχι μόνο εμάς. Είναι πολύ της μόδας να γίνεται κάποιος σεφ ή ζαχαροπλάστης πάντως. Πάρα πολύ. Γιατί? Σημεία των καιρών, μάλλον. Έχουμε... Νομίζω ότι αυτό ξεκίνησε από την τηλεόραση περισσότερο. Νομίζουν ότι είναι πάρα πολύ εύκολο επάγγελμα οι νέοι και λένε ότι θα γίνω σεφ. Καταρχήν, όταν ρωτήσει έναν νεαρό, του λες τι σπουδάζεις, τι κάνεις σεφ. Μα δεν υπάρχει σεφ. Δηλαδή, για να πάρεις τον τίτλο του σεφ, πρέπει να περάσεις από πάρα πολλά για να γίνεις σεφ, να πάρεις τον τίτλο του σεφ. Τον τίτλο του ζαχαροπλάστη, επίσης του ζαχαροπλάστη, μπορεί να το σπουδάσει κάπου κάποιος καταρχάς εδώ στην Ελλάδα? Πάντα υπήρχαν οι κρατικές σχολές, ήταν στην Πάρνηθα, στην Ανάβησο, και τώρα τα τελευταία χρόνια έχουν ανοίξει πολλά ΙΕΚ, πάρα πολλά, που μπορείς να σπουδάσεις μάγειρας, ζαχαροπλάστης, bartender. Και ειδικά μιλάω για μένα τώρα, για τα τμήματα της ζαχαροπλαστικής έχουν γεμίσει πάρα πολύ. Που είναι κοπέλες, αγόρια, μεγαλύτεροι, μικρότεροι. Και απορώ τι μαθαίνουνε, γιατί οι σχολές δυστυχώς είναι η ΕΚ, δεν έχουν έλεγχο από το κρατικό φορέα, δίνουν ένα χαρτί στα παιδιά, αλλά δεν έχουν καμία υποδομή. Ακόμη υλικά δεν έχουν, γιατί τυχαίνει 2-3 φορές έχω πάει σε σχολές και έχω κάνει σεμινάρια και τα έχω ζήσει. Και είναι λυπηρό. Στο εξωτερικό. Καμία σχέση. Τώρα, πρόσφατα ήμουν σε ένα συνέδριο γαστρονομικό στην Κωνσταντινούπολη και μας πήγαν στην Καπαδοκία και στο πουθενά μας πήγαν σε ένα εκπληκτικό παλιό κτίριο που το μετατρέψαν σε πανεπιστήμιο μαγειρικής και ζαχαροπλαστικής. Αυτή την ιστορία μας την έλεγες όταν είχαμε συναντηθεί και σου ζητήσαμε να μοιραστείς μαζί μας κάποιες φωτογραφίες. Είναι φωτογραφίες που βλέπουμε. Ναι, που ήταν όλα τα παιδιά και μας μαγείρεψαν. Δεν μας μαγείρεψαν ούτε σολομό, ούτε μπεκάτσες. Μας μαγείρεψαν τοπική κουζίνα, όσπρια και μάλιστα το γλυκό που μας προσέφεραν ήταν από πετμέζι χαλβάς. Και ήταν μαγικό. Λοιπόν, ένα ακόμα πολλά σχόλια που έρχονται για το χύμα. Πότε τα προλαβαίνεις και τα παίρνεις? Είναι εδώ πέρα, έχω το... Σκονάκι, το ίντερνετ. Το κορίτσι του ίντερνετ. Όχι, βλέπω που διαβάζεις εδώ, αλλά δεν βλέπω που είσαι. Διαβάζω παραδοσιακά, διαβάζω και σύγχρονα, κατάλαβες. Λοιπόν, υπάρχει και άλλη διάσταση όμως του φαγητού. Δεν θέλω να πω περισσότερα. Χαρήκαμε πάρα πολύ όταν τον γνωρίσαμε. Γιατί ήρθε και μας μίλησε για μια πραγματικότητα την οποία ξέραμε. Θα το πω πάρα πολύ απλά. Όταν ένα φαγητό είναι άγνωστο, όταν ένα φαγητό δεν είναι και το αγαπημένο μας, συνηθίζουμε να λέμε ότι, εν πάση περιπτώσει, μοιάζει με νοσοκομιακό γιατρό. Δεν το συζητώ δε αν έχουμε πάει σε ένα νοσοκομείο γιατί κάποιος δικός μας άνθρωπος νοσηλεύεται. Και λέω εμείς, γιατί εμείς έχουμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε τι θα φάμε. Έχουμε τη δυνατότητα να βγούμε και να πεταχτούμε και έξω να φάμε κάτι άλλο. Ο ασθενής όμως που είναι στο κρεβάτι δεν έχει αυτή τη δυνατότητα. Εμείς λοιπόν, εγώ προσωπικά ποτέ δεν έχω επιλέξει να φάω το φαγητό του νοσοκομείου. Ιάκωβε, είναι μαζί μας ο μάγειρας στο Τζάνιο νοσοκομείο, ο Ιάκωβος Απέργης, που όπως, σε πάση περιπτώσει, γιατί έγινε είδηση, αυτό επίσης το συζητήσαμε, κάτι το οποίο δεν θα έπρεπε να αποτελεί είδηση, επειδή έδωσες μια άλλη διάσταση στο φαγητό μέσα στο νοσοκομείο. Καταρχήν, εγώ θέλω να του δώσω συγχαρητήρια. Γιατί δεν είναι σε ένα ιδιωτικό νοσοκομείο, είναι σε ένα δημόσιο. Και όλοι ξέρουμε πολύ καλά τα προβλήματα που υπάρχουν στα δημόσια νοσοκομεία και οι ελλείψεις που υπάρχουν. Είναι γνωστό. Άρα θέλω να σε συγχαρώ, όχι μόνο γιατί είσαι συνάδελφός μου, γιατί έχεις δείξει με την ευαισθησία σου και με τη μαγειρική σου τέχνη ένα δικό σου άγγιγμα στους ασθενείς. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό για έναν άνθρωπο να βρίσκεται κοντά τους
ακόμα και στα τελευταία στάδια της ζωής τους, και να τους κάνει αυτή την άχαρη τύχη τους έστω λίγο νόστιμη. Συγχαρητήρια. Καλησπέρα. Ευχαριστώ που ήμουν πάρα πολύ εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Το παράξενο είναι ότι είναι σαν να μην υπάρχουμε στο νοσοκομείο. Δηλαδή, είμαστε ένα τμήμα το οποίο μπαίνουν, βγαίνουν όλοι ή θεωρούν ότι υπάρχει catering ή υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι μπαίνουν το πρωί, φεύγουν το μεσημέρι, τους νοιάζει για τίποτα και για κανέναν. Όταν μέσα στο νοσοκομείο αλλάζουν τα μηχανήματα και προοδεύουν, γιατί έτσι πρέπει να κάνουν, εμείς μένουμε στάσιμοι. Ευτυχώς έχουμε φύγει από το ξύλο, έχουμε ηλεκτρικό. Δεν ασχολείται κανείς και θεωρούν ότι δεν είναι απαραίτητο, γιατί καλώς ή κακώς το φαγητό βγαίνει. Οι άνθρωποι που είναι πάνω και δεν μας έχουν επιλέξει, και ένα χειρότερο τώρα πια, δεν έχουν και τη δυνατότητα να τους φέρει κάποιος φαγητό από το σπίτι. Και όχι, δεν έχουν φαγητό στο σπίτι, ίσως γιατί δεν έχουν ειστήριο να πάνε με το λεωφορείο στο σπίτι να τους φέρουν το φαγητό. Ακόμα χειρότερα. Άρα είναι άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά το πια και μας χτυπάνε την πόρτα. Έχουν τύχει να με πάρουν τηλέφωνο άνθρωποι που είναι, θα ήθελα, λέει, να έρχομαι να τρώω στο νοσοκομείο. Προσπαθούμε να δείξουμε ότι δεν χρειάζεται να δώσουν λεφτά στα νοσοκομεία στο φαγητό. Με το ήδη πάρουν φαγητό, με ένα ψάρι μπορεί να βγάλεις 5 διαφορετικά φαγητά. Ουσιαστικά είναι σαν να έχεις 4 ρούχα στην ντουλάπα και να τα φοράς διαφορετικά. Αλλά να χαίρεσαι κάθε μέρα ότι φοράς ένα διαφορετικό ρούχο. Χωρίς να επιβαρύνουμε και να δώσουμε τη δικαιολογία σε κάποιον από το κράτος ή οτιδήποτε και να πει ότι ξέρεις κάτι, μα τι μου λες τώρα. Δεν βλέπεις τι γίνεται, δεν έχουν σύρικες, δεν έχουν οτιδήποτε. Το φαγητό, έχουν γίνει πολέμοι γι' αυτό. Έχουν σκοτωθεί άνθρωποι, έχουν κάνει τα πάντα. Δεν μπορεί να το στερήσει από έναν άνθρωπο που δεν σε έχει επιλέξει και το χειρότερο, δεν μπορεί να το διεκδικήσει. Είναι άδικο. Δεν μπορείς να λες σε έναν άνθρωπο, θα φας αυτό που θέλω εγώ γιατί το θέλω εγώ. Δεν γίνεται έτσι. Πρέπει να καταλαβαίνεις ότι πάνω είναι κάποιοι άνθρωποι και πολλές φορές μόνοι τους, χωρίς κανέναν, χωρίς να τους πιάσει το πιάτο και να τους το δώσει μπροστά τους, χωρίς να το βλέπουν δίπλα και να μην μπορούν να κάνουν κάτι. Δεν μπορείς ξαφνικά αυτό το πράγμα να το περνάς έτσι. Και είναι φοβερό. Συζητάμε για νοσοκομιακό φαγητό το 2018 και γελάμε. Είναι αστείο. Δηλαδή, σαν να λέμε ότι κοίτα, ξέρουμε ότι γίνεται, αλλά δεν μας νοιάζει. Ας τρώνε σαβούρα. Είναι φοβερό πράγμα. Δηλαδή, δεν κάνει κανείς τίποτα γι' αυτό. Και έρχεται ένας και σου λέει: δεν κάνω τίποτα φοβερό. Απλά κάποια στιγμή, επειδή είχα τη μητέρα μου και πέθανε στα νοσοκομεία μέσα, ότι ξέρεις κάτι, δεν μπορείς να συμπεριφέρεσαι έτσι. Πάρε αυτό το πιάτο και κάτι διαφορετικό. Υπάρχουν παιδάκια. Γλυκό Χριστούγεννα και Πάσχα. Εντάξει, το συζητάμε. Τώρα είναι. Και όμως και εκεί υπάρχει μια λύση. Έχουμε την κρέμα και το ζελέ. Αν τα ενώσει αυτά τα δύο, είναι γλυκό ψυγείου. Ένα έτσι κάνει το δαχτυλάκι σου μέσα, φεύγει ο ζελέ, το βάζει πάνω από την κρέμα. Μπορείς να βάλεις λίγο φρυγανιά στη μέση να το κάνεις ακόμα πιο. Δεν χρειάζεται να δώσουμε πολλά. Απλά κάπου είχαμε κάτσει. Και καθόμαστε καλά σε αυτό το πράγμα. Είμαι μάγειρας και χαίρομαι που είμαι μάγειρας. Και δεν μου το στερήσει κανείς αυτό το δικαίωμα να το χαίρομαι, να το πενεύομαι. Και όχι επειδή είμαι σε ένα νοσοκομείο να μην μπορώ να κάτσω δίπλα στον κύριο Στέλιο, στον κύριο Λαζάρου, στον οποιοδήποτε. Όχι, προσφέρω κι εγώ κάτι. Αλλά θέλω να προσφέρω πρώτα σαν άνθρωπος. Αυτό με καίει, αυτό με προβληματίζει. Και θέλω να μου δώσουν σημασία εμένα, γιατί δεν μπορεί σήμερα να μην μπορώ να κάνω πράγματα το 2018 γιατί δεν έχω τα μηχανήματα ή γιατί προσπαθούν να με πείσουν ότι ένας αξιονικός τομογράφος είναι πιο σημαντικός. Είναι πάρα πολύ σημαντικός. Αλλά υπάρχουν κάποιες μέρες που περνάνε πολύ δύσκολα για κάποιους ανθρώπους και τις περιμένουμε υπομονή πότε θα έρθει να κάνουν την αξιονική, να φύγουν, να πάνε σπίτι να φάνε πια το φαγητό. Είναι άδικο. Και το κόστος είναι μηδαμινό για να φτιάξουμε την κουζίνα σε σχέση με ένα άλλο μηχάνημα. Είναι πολύ άσχημο. Έχει κατέβει ασθενής και σου λέει: ξέρεις κάτι, σήμερα έφαγα αυτό το φαγητό, το ευχαριστήθηκα όχι από μένα και από τους συναδέλφους μου και από πολλούς άλλους μάγειρες που προφανώς είναι πολύ πιο ικανοί από μένα. Θέλει απλά να κάτσεις και να ασχοληθείς, να μην σπαταλήσεις ούτε χρόνο ούτε χρήμα. Απλά να πεις ότι εδώ είναι ένας ρόλος και πρέπει να το κάνω καλά. Γιατροί, άλλοι αδικημένοι πολλές φορές. Και αυτοί γιατί πρέπει να καταλάβουν κάτι. Είναι μια λυσίδα. Και πρέπει όλοι οι κρίκοι να είναι καλά. Δεν μπορεί να λες ότι. Με ρωτάνε πολύ, εντάξει, στους γιατρούς που είμαστε ασθενείς. Μα ο γιατρός κοιτά τον ασθενή. Φανταστείτε έναν γιατρό πεινασμένο, δυσαρεστημένο ή που έχει πάει να φάει από την καντίνα. Δεν είναι άδικο. Που μπορεί και αυτός ο γιατρός να είναι το παιδί μας, που το έχουμε σπουδάσει για να γίνει γιατρός. Και ξαφνικά, επειδή είναι γιατρός, του λέμε ότι εντάξει, δεν μας ενδιαφέρει πια, έχει γίνει γιατρός. Δεν μπορούμε να παίζουμε τις ψυχές των ανθρώπων, όποιες και να είναι αυτές. Έγινε ό,τι έγινε, προσπαθούμε με την αναγνωρισιμότητα, προσπαθείς να προσελκύσεις πιο εύκολα ανθρώπους να έρθουν να προσφέρουν χαρά σε κάποιους άλλους ανθρώπους που την έχουν ανάγκη, από την παρουσία τους και μόνο, από τα χέρια τους που φάγανε ένα φαγητό. Αλλά κάποια στιγμή αυτό θα πρέπει να πάψει να είναι είδηση. Θα πρέπει να γίνουν, ακούω τώρα, έρευνες που κάνουν για πράγματα. Να γίνει μια έρευνα για το φαγητό. Στην Αμερική, η μεσογειακή διατροφή μείωσε τη θνησιμότητα των αστυνομικών και των πυροσβεστών μόνο με τη μεσογειακή διατροφή. Και εμείς δεν την έχουμε πουθενά. Έφτιαξα ένα μουσακάκι και έβγαλα την πεσαμέλ και έβαλα φάβα από πάνω.
τον οποίο το θεωρώ πιο ελληνικό μουσακά. Και αν και κανονική φάβα δεν είναι από. Και δεν υπάρχει στα νοσοκομεία και την πήρανε και το βάλαμε στη μεσογειακή διατροφή στην Αμερική. Εμείς εδώ πέρα δεν ξέρω γιατί. Δεν θέλουμε να είμαστε εμείς, θέλουμε να είμαστε κάποιοι άλλοι. Είναι φοβερό. Καλούμε στο σπίτι μας κάποιον ένα φαγητό και φτιάχνουμε ό,τι θέλουμε. Εδώ έρχεται ο ξένος και αλλάζουμε να γίνουμε οι ίδιοι με αυτόν. Στο νοσοκομείο δεν ξέρω πώς μπορεί να γίνει αυτό, με ποιες βοήθειες. Πρέπει να γίνει μια έρευνα. Καταρχήν δεν μπορούν να τρώνε όλοι το ίδιο. Κάποιος στο σπίτι έχει αστεντέρητα, τρώει λαπά. Οι υπόλοιποι τρώνε μακαρόνια με κιμά. Και του λέμε: μη στεναχωρίες, θα περάσουν οι μέρες και θα φας και εσύ. Άρα στο νοσοκομείο που άλλος μπήκε τον ήχη του και πρέπει να το κόψει το μισό, πρέπει να φάει ανάλατο. Δεν είναι άδικο. Για έναν ήχη μπήκε ο άνθρωπος. Απλά έτυχε να τον έχουν βάλει σε ένα νοσοκομείο και δεν υπήρχε ένα πολυιατρείο μικρό να μπει να κάνει τα πέμπα και να βγει. Είναι άδικο να είναι ο άλλος καρδιοπαθής, που ο μουσακάς με φάβα κάνει τους καρδιοπαθείς και τους διαβητικούς, και το χαίρομαι αυτό το πράγμα, να μπαίνει μέσα ο καρδιοπαθής και να του λένε: δεν μπορεί να φας τυρί τριμμένο. Λες και δεν υπάρχουν τυριά που να είναι κάπως κοντά στη διατροφή του και να είναι κάποια γραμμάρια που μπορεί να τα φάει και να ευχαριστηθεί ο άνθρωπος. Να κάνει την κίνηση έστω να το ευχαριστεί, ρε παιδί μου, ότι από πάνω έχει τυρί τριμμένο. Δεν μπορεί να είναι άνθρωποι να μην είναι ενημερωμένοι. Μου ήρθε μια φορά ένας που έχει με το έντερο πρόβλημα και μου λέει: μου δίνουν σούπες. Ο άνθρωπος τρελάθηκε. Του δίνανε σούπες. Δηλαδή πήγε καλό και θα έβγαινε. Και μου λέει: μπορούμε να κάνουμε κάτι. Έχουμε μήλα με τις εποχές που ξέρετε εσείς τώρα καλύτερα ότι είναι εποχές που τα φρούτα πια στο νοσοκομείο και δεν κάνουμε κανένα γλυκό. Και ένα άλλο φοβερό, θα σας μιλήσω για τα άτομα. Έχουμε πρόβλημα στα άτομα. Θα μου πεις τώρα ποιος δεν έχει πρόβλημα στα άτομα. Έγινε διαγωνισμός να φέρουν ανθρώπους. Το κριτήριο για να έρθουν στην κουζίνα αυτοί οι άνθρωποι να δουλέψουν ήταν όσο γίνεται να έχουν μεγαλύτερο ποσοστό αναπηρίας. Λες και τους βάλανε στο τηλεφωνείο να σηκώνουν τηλέφωνο. Δηλαδή πάνω να τους κάνεις ότι είναι χρήσιμοι και τους κάνεις να αισθάνονται τελικά άχρηστοι με την καλή έννοια ότι του λες να σηκώσει αυτό και λέει: δεν μπορώ. Γι' αυτό μας έχουν προφανώς. Και εγώ να έρχομαι στη δύσκολη θέση να βλέπω ένα παλικάρι που είχε έρθει για δουλειά και να σου λέει: συγγνώμη, δεν μπορώ να το κάνω αυτό, γιατί έχω αυτό το πράγμα. Και τον έχουν φέρει για την κουζίνα να με βοηθήσει εμένα ή να κάνουμε μαζί ένα καλύτερο φαγητό. Κάπως έτσι μας αντιμετωπίζουν. Το θεωρώ άδικο. Θεωρώ ότι υπάρχουμε και πρέπει να υπάρχει λόγος να υπάρχουμε. Πρέπει να κάνουμε κάτι, πρέπει να αναδεθούν τα μηχανήματά μας. Γιατί καταρχήν θα κερδίσει το κράτος. Ανοίγω στις 6 ώρα το πρωί τα μάτια για να τα χρησιμοποιήσω στις 7. Ενώ είχα αέριο, θα τα άνοιγα στις 6, θα τα χρησιμοποιήσω 6 και 5. Και θα ξανά σμίνα στις 6 και 10. Δεν γίνεται ούτε αυτό. Έχεις μια μηχανή του κοιμά που ξέρεις ότι μόλις περάσουμε τα 5-6 κιλά κρέας, μπαπ, θα αρχίσεις να βγάζεις καπνούς, σταματάς. Δεν είναι δίκαιο όλο αυτό το πράγμα. Το θεωρώ πολύ άδικο και το θεωρώ άδικο το 2018 και το ξαναλέω να βγαίνεις έξω και το φαγητό σου που στα σπίτια μας το αλάτι το προσέχουμε, γενικά προσέχουμε τη διατροφή μας. Να θες να παίζεις και να γελάς με το νοσοκομιακό φαγητό. Δηλαδή να δέχεσαι ότι η μάνα σου, ο πατέρας σου, ο συγγενής σου τρώεις κατά φαγητό. Χάλια φαγητό. Και να γελάς με αυτό, να είναι αστείο. Νοσοκομιακό φαγητό. Είναι πολύ άδικο θεωρώ αυτό το πράγμα. Και μπράβο μας το ανεχόμαστε. Είναι απίστευτο. Δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό το πράγμα έτσι. Μακάρι το πάθος σου να γίνει μάθημα σε κάποιους που προφανώς θα μας ακούσουν διαδικτυακά και να έχεις μια σημαντική βοήθεια, γιατί πραγματικά είναι κρίμα, γιατί όλοι έχουμε άρρωστους ανθρώπους ή όλοι ζήσαμε την αρρώστια στα σπίτια μας. Και ο τρόπος και το πάθος σου που μας τα εξηγείς όλα αυτά, δηλαδή θυμάμαι στην τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε, που σου άκουσα να βγάζεις ένα μεγάλο παράπονο ότι έχω δει πολλές δωρεές σε καρδιογράφους, σε αξονικούς τομογράφους, από ιδρύματα, από πλούσιους ανθρώπους. Δεν ήρθε κανείς να μου φέρει ένα τηγάνι, μια κατσαρόλα, να μπορώ να μαγειρέψω το φαγάκι. Είμαι σίγουρος ότι το πιο πιθανόν έχεις αλουμίνια ακόμα μέσα στην κουζίνα σου. Ναι, γενικά αυτό που έχουμε πολλές εικόνες και κοιτάμε στο σταυρό μας κάθε μέρα να λειτουργούν τα μηχανήματα. Και ένα άλλο, πραγματικά έχουν έρθει 2-3 άνθρωποι που λένε, αλλά αυτό που λέτε κύριε Λάζαρο, δυστυχώς κανείς, και όταν ήρθα, εντάξει, εδώ Νιάρχος, ήρθαμε κολοτούμπες, λέω πάμε στο Ίδρυμα Νιάρχος, πάμε να φύγουμε με κάτι λεφτά. Είναι πρόταση αυτή. Είναι ότι δυστυχώς δεν μας υπολογίζουν πραγματικά. Είναι φοβερό. Είναι φοβερό. Ψάχνεις να ξυλοκοπήσεις κάποιες φορές και δεν λέω ότι δεν σου λέει κάποιος έχει άλλες ανάγκες στο νοσοκομείο. Εγώ δεν διαφωνώ. Ακούω τόσες ώρες. Κάνουμε αυτό, κάνουμε εκείνο. Εκεί δεν έχει έρθει κάποιος να πει τι μπορούμε να κάνουμε εκεί. Και όχι να κόναμε δάχτυλο και να λέμε είμαστε καλύτεροι εμείς ή οτιδήποτε. Πάντως, εγώ θέλω να ανταλλάξουμε τηλέφωνα, να δω τι μπορώ να κάνω από τη δική μου την πλευρά.
Θα πω κάτι χωρίς να είναι... Ο κύριος Παρδιάδος και ο κύριος Λαζάρου τον έχουν γνωρίσει όλοι. Εγώ τους ξέρω από την τηλεόραση πολύ. Είχα την τύχη πια να τους γνωρίζω κάποιες φορές και από κοντά. Με τον κύριο Λαζάρου βρεθήκαμε σε ένα ωραίο μέρος στην Κρήτη, σε ένα συνεταιρισμό γυναικών που κάναμε φαγητά. Και χαιρετηθήκαμε, με χαιρέτησε πάρα πολύ ωραία. Σας πληροφορώ ένα φοβερό πράγμα. Οι κύριοι αυτοί μου έχουν δώσει πιο εύκολα το χέρι τους από νέους σεφ όταν τους είπα ότι δουλεύω στο νοσοκομείο μάγκερας. Μέχρι με έδειξε τηλεόραση, μου το δίνουν απλόχερα. Είναι φοβερό πράγμα. Και εκείνοι οι κύριοι, και τους έχω πετύχει και τους δύο εκτός, όχι τώρα που είναι οι κάμερες και αυτά, και μου έχουν πει: Ναγιά, τι κάνεις? Ή ο κύριος Λαζάρου με αποκάλεσε συνάδελφο στην Κρήτη. Με αποκάλεσε συνάδελφο. Δεν το έχω ακούσει πολλές φορές αυτό. Κάποια κυρία μια φορά ξεκίνησε να λέω συνταγές και μόλις είπα που δουλεύω σταμάτησε. Μου λέει: Εντάξει, δεν χρειάζεται. Ξέρετε κάτι, καλός ή κακός, το νοσοκομείο ανήκει μέσα στο χώρο αυτών που γίνονται εγχειρήσεις, που υπάρχει αξονικός, μαγνητική, τα πάντα. Πρέπει να πάρω μία απόφαση. Ή θα λέμε ότι έχουμε φαγητό και θα δίνουμε στους ανθρώπους φαγητό, ή να μην υπάρχουμε καθόλου. Και δεν λέω αυτό που λένε κάποιοι. Πολλοί με ρωτάνε, μου λέει catering, δεν έχετε? Όχι, δεν έχουμε catering. Και μα κάναμε μπει catering. Όχι, δεν έχω πρόβλημα με το catering, αλλά ρωτάω κάτι άλλο. Έχει κανείς catering στο σπίτι του? Μαγειρεύει γειτόνισσα για αυτόν? Εμείς γιατί να βάλουμε? Και αν γίνει κάτι, ποιος θα του μαγειρεύσει το ασθενή εκείνη τη στιγμή, αν κάτι τελαπάρει, όπως βγάζει τα ταψιά ή οτιδήποτε? Γιατί να μην υπάρχει το φαγητό και να βγει στην ώρα του? Το ζήσαμε στους Ολυμπιακούς Αγώνες, τι είπαμε, catering. Εγώ το σίγουρο δεν θα σταματήσω, γιατί έχω την τρέλα, γιατί το έχω υποσχεθεί στη μάνα μου και η μάνα μου δεν ζει να με μαλώσει, δεν το έκανες. Άρα παίρνει μεγάλη αξία για μένα, ναι, γιατί πολλές φορές κάνουμε πράγματα σε αυτούς που υπάρχουν, γιατί μας βλέπουν και λες κάτσε εδώ με βλέπει να το κάνω. Και γιατί θέλω πρώτα γιατί σέβομαι τον εαυτό μου και μεγαλώνω παιδιά και θέλω τα παιδιά μου να ντρέπονται για μένα. Να είστε καλά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ιάκωβε. Να είστε καλά. Δεν νομίζω να θέλει. Ο Ιάκωβος είναι επίσης, εκτός από μάγειρα στο Τζάνιο νοσοκομείο, και καθηγητής στα ΙΕΚ Όμηρος. Είναι στο χαμόγελο του παιδιού βασικά. Ένα άλλο κομμάτι. Είναι μαζί σου εδώ, μαθητής. Πήγα στο χαμόγελο του παιδιού πρώτη φορά σπίτι παιδιά του 2013. Και τα χάσα. 25 παιδιά στο συγκεκριμένο σπίτι που ήμουνα να μπουν στη σειρά να πάρουν φαγητό. Αν το φαγητό τελείωνε, έπρεπε να περιμένεις να δεις αν θα φάει κάποιο άλλο να κάνει. Πήγα στους πρόσφυγες και λέω: έχουμε τα πάντα. Αλλά έχουμε ένα πράγμα που δεν μπορούμε να αποβάλουμε. Τη μουρμούρα και την κλάψα. Έχουμε τα πάντα. Υπάρχουν παιδιά χωρίς γονείς. Υπάρχουν παιδιά συνόδευτα που έχουν από τον πόλεμο έρθει εδώ και δεν ξέρουν τι θα κάνουν. Έχουμε τα 1002, έχουμε φαγητό και λέμε μαγειρευτεί σήμερα, έχω το χθεσινό. Τα 1002 και τρογόμαστε συνέχεια. Πρέπει να πάθουμε για να μάθουμε. Εγώ έχω την τύχη, το λέω πραγματικά, να βλέπω ανθρώπους να είναι άρρωστοι και λέω την τύχη με ποια έννοια? Ότι παίρνω μαθήματα με τον πόνο των άλλων, χωρίς να πονάω εγώ. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να γίνω καλύτερος, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Ή να κλείσω τα μάτια και να συνεχίσω να κλαίγομαι. Αυτό. Εμείς ευχαριστούμε πολύ, Ιάκωβε. Έχουν έρθει πάρα πολλά μηνύματα για το χήμα. Αλήθεια είναι αυτό. Έχει έρθει όμως, ναι, τώρα, να φέρουμε το μικρόφωνο στον κύριο. Έχει έρθει η ώρα σιγά σιγά να ολοκληρώσουμε. Ήδη έχουμε ξεφύγει από το χρόνο μας και θέλουμε να ακούσουμε και τα δικά σας ερωτήματα. Να πω ότι δεν βρισκόμαστε τυχαία σήμερα σε αυτή την αίθουσα που για πρώτη φορά νομίζω ανοίγει. Είναι το επίπεδο 5α, έχει ξανανοίξει. Έχουν γίνει εκδηλώσεις. Όχι δική μας. Ούτε εγώ είχα ξαναέρθει. Είχα ακούσει ότι κάποια στιγμή στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος θα άνοιγε ένα εστιατόριο. Άνοιξε ο χώρος. Λοιπόν, βάλαμε τα συστατικά, δεν ξέρω, τουλάχιστον από αυτή τη συζήτηση. Φαγητό. Έγινε μια συζήτηση για το φαγητό. Ελπίζω πραγματικά, γιατί έχει και εξαιρετική θέα και είναι σε αυτό το μαγικό σημείο, να δούμε πολύ γρήγορα να υπάρχει και εδώ πέρα το εστιατόριο για το οποίο και σχεδιάστηκε η αίθουσα. Σας ακούμε. Συγγνώμη για την παρέμβαση, αλλά πάνω σε αυτό ακριβώς για το χήμα και την επιμονή, δεν ξεκαθαρίσαμε κάτι πολύ σημαντικό. Εγώ με μια ομάδα φίλων έχουμε μια εταιρεία στο εξωτερικό, στην Ελβετία συγκεκριμένα, προωθούμε ελληνικό τρόφιμο. Το χήμα για το εξωτερικό δεν υπάρχει λέξη. Τέλος. Για την Ελλάδα, αν έχεις τον πατέρα σου όπως εγώ να κάνει ντομάτες στο χωριό, ναι, φάτε σχήμα. Αν ένα συγγενής σου έχει τσίπουρο, ναι, θα το πιείς. Είναι εδώ ο Δημήτρης από τα Τρίκαλα, ξέρει πολύ καλά τι σημαίνει αυτό. Λοιπόν, ό,τι και να λέμε, το σημαντικό να διαχωρίσουμε πού απευθυνόμαστε. Η κυρία Λύκου, έχουμε μιλήσει,
για το θέμα του κρασιού, για παράδειγμα, θα γίνω λίγο κακός, θα συμφωνήσω απόλυτα με τον κύριο Λαζάρου. Δεν υπάρχει καν η δυνατότητα του να προχωρήσουμε σαν χώρα έξω όταν δεν είναι καθετοποιημένα κάποια πράγματα. Όταν δεν υπάρχει το Greek Mediterranean Diet και όλοι μιλάνε μόνο για την Ιταλική κουζίνα, δεν μπορούμε να πάμε στο next step που λέμε. Και για να ολοκληρώσω, επειδή θα μακρηγορήσω χωρίς λόγο, θα πω το εξής σημαντικό. Δεν νοείται να συζητάμε για εξωτερικό και για πρόθεση ελληνικών τροφίμων όταν οι περισσότερες πρεσβείες στο εξωτερικό δεν έχουν εμπορικό ακόλουθο. Μην κοροϊδευόμαστε, ρε παιδιά. Φτάνει πια. Αυτά. Δεν ξέρω αν θέλει κάποιος να τοποθετηθεί και βεβαίως αν θέλετε εδώ ο κύριος. Μισό δευτερόλεπτο να σας φέρουμε το μικρόφωνο μόνο, κύριε Κοστούλα. Λέγομαι Κοστούλας, θα απευθύνω μια ερώτηση κυρίως στον κύριο Λαζάρου, όχι προσωπικά, αλλά σαν εκπρόσωπο της συντεχνίας της εστίασης γενικότερα. Να μου απαντήσει ο κύριος Λαζάρου εν ονόματι ποιας προστιθέμενης αξίας ένα κρασί που το αγοράζουν 5 ευρώ το πουλάνε 25. Αυτή η ερώτηση συνδέεται με το μεγάλο θέμα του χύμα. Μήπως και οι παραγωγοί βέβαια που έχουν μεγάλη ευθύνη, γιατί και οι ίδιοι οι παραγωγοί που εμφιαλώνουν πουλάνε και ασκούς. Γίνεται ένας κανιβαλισμός εδώ. Αλλά να περιοριστώ στους παρόντες εκπροσώπους. Γιατί, κύριε Λαζάρου, στερείτε από τον κόσμο να πιει και ένα δεύτερο μπουκάλι κρασί αν το πουλάγατε 15 ευρώ και όχι 25, και όταν φτάνει, έχει καταναλώσει το πρώτο μπουκάλι και θα ήθελε να πιει και ένα ποτηράκι ακόμα, σκέφτεται ότι θα πληρώσω άλλα 25 ευρώ. Και φτάνουμε στο σημείο ο λογαριασμός ενός εστιατορίου να είναι το 30% το ποσό να πηγαίνει στο κρασί. Μήπως εμείς σμπρώχνουμε λοιπόν, γιατί είμαι και εγώ θειασότης του εμφιαλωμένου, δεν διαφωνώ καθόλου στη διαμάχη εμφιαλωμένο χύμα. Προφανώς το εμφιαλωμένο, εκεί θα πάμε. Γίνεται είναι εγκληματικό το ότι στρέφεται ο κόσμος στο χύμα. Μήπως λοιπόν μήπως εμείς σμπρώχνουμε λοιπόν, εμείς βάζω τον εαυτό μέσα σε καταναλωτή, σμπρώχνουμε τους ανθρώπους, τον μέσο καταναλωτή στο χύμα, όπως αποδεικνύεται και από τα σχόλια. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Κοστούλα, θα σας απαντήσω, θα το κάνουμε λίγο όμως έτσι κατανοητό για να εξηγήσουμε. Καταρχήν, το 24% ενός λογαριασμού που πληρώνεται είναι ΦΠΑ. Δεύτερον, όσο το χύμα κερδίζει έδαφος, τόσο έχουμε μικρή κατανάλωση στο εμφιαλωμένο. Όσον αφορά το δικό μου εστιατόριο και το δικό μου κομμάτι ευθύνης, που θεωρώ ότι είμαι ένας άνθρωπος το 1986, έκανα τη λίστα του μικρού παραγωγού, όταν άνοιξε το εστιατόριό μου, βοηθώντας τη μικρή παραγωγή. Πάντα είχα μια φιλοσοφία και μια πολιτική στις τιμές μου. 1/2 στα φτηνά κρασιά. Στα ακριβά κρασιά 1/2. Και στα πολύ ακριβά 1/1,5. Αυτή ήταν η πολιτική του εστιατορίου μου. Και γι' αυτό και το εστιατόριό μου θεωρείται, και γι' αυτό και δεν λέω και ποιο είναι, άσχετο αν είναι γνωστό, ένα τίμιο εστιατόριο. Ό,τι πληρώνω παίρνω. Αυτές τις τιμές που λέτε, το 5 με το 25 ή με το 30, τις έχω συναντήσει και εγώ. Και καταλαβαίνω αυτόν τον τρόπο της απάτης και τον τιμωρώ. Δεν πίνω. Ή φεύγω ή ζητάω να πιω ένα τσίπουρο εμφιαλωμένο, αν και εφόσον υπάρχει. Εάν δεν υπάρχει, φεύγω τελείως από το μαγαζί του. Γιατί δεν μου αρέσει κάτι άλλο να πιω. Άρα πιστεύω ότι όσο το χύμα κερδίζει έδαφος, χαμηλώνουμε την κατανάλωση του εμφιαλωμένου. Όσο περισσότερη υψηλή τιμή βάζεις, επίσης χαμηλώνεις την κατανάλωση. Άρα παράλογα μειώνεις το κέρδος σου και δυσαρεστείς και τον καταναλωτή πελάτη σου. Δεν ήμουν ποτέ υπέρ αυτής της πολιτικής τιμών. Και σας το λέω με κάθε ειλικρίνεια, και εγώ θυμώνω όταν βλέπω τέτοια πράγματα, δηλαδή έναν μεγάλο οίκο κρασιού ελληνικού, όταν στο εστιατόριό μου είναι κατά 5 ή 7 ευρώ φτηνότερο
από έναν κατάλογο ενός φυλατζίδικου. Θυμώνω. Πρώτον, γιατί εγώ έχω 4 ομελιές στο εστιατόριό μου, γιατί είναι όλη την ημέρα ανοιχτό, άρα έχω ένα επιπλέον κόστος. Δεύτερον, η ασφάλεια και η γνώση αυτών των ανθρώπων εξασφαλίζουν τον καταναλωτή να μην του δώσουν ένα φελωμένο κρασί, να το πάρουν πίσω. Σερβίρεται σε ένα καλό ποτήρι, άρα έχουμε και ένα μεγάλο κόστος πασιμάτων, πλυσίματα κλπ. Που είναι ένα μεγάλο ποσό, είναι περίπου γύρω στις 12.000 το χρόνο. Είναι τα ποτήρια που μας κοστίζουν σε ένα καλό εστιατόριο που δουλεύει με το δικό μου κόσμο. Μεγάλο το ποσό, δεν καταλαβαίνετε, είναι 1.000 ευρώ το μήνα περίπου το σπασμένο ποτήρι. Αλλά αυτό βέβαια δεν φταίει ο καταναλωτής, φταίνε τα παιδιά στην ταχύτητα που βάζουν για να εξυπηρετήσουν. Άρα καταλαβαίνετε ότι όσο περιορίζω το χύμα, αυξάνω την κατανάλωση εμφιαλωμένου κρασιού, υποστηρίζω τους μικρούς παραγωγούς, προσπαθώ να κάνω και να μιλήσω μαζί με τον παραγωγό να μου κάνει μια καλύτερη τιμή που θα πάει υπέρ του καταναλωτή και όχι υπέρ του εστιατορίου. Αυτή είναι η δική μου πολιτική. Σίγουρα αυτό που λέτε το έχω δει και εγώ. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Δεν υπάρχουν συντεχνίες όμως. Υπάρχει μείωση δουλειάς και απάτη. Αυτά τα εστιατόρια όμως να είστε σίγουρος ότι δεν κάνουν καριέρα. Ο κόσμος θα τα τιμωρήσει. Ή σήμερα ή αύριο ή σε λίγο καιρό. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα, αλλά δεν μπορώ να πω και τίποτα άλλο. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλη ερώτηση. Εδώ η κυρία. Αν μπορούμε να φέρουμε το μικρόφωνο παρακαλώ, καθώς δυστυχώς σιγά σιγά. Ναι, γιατί έχετε φτιάξει πολύ ωραία γλυκά. Πρέπει να πω ότι σας περιμένουν γλυκά του Στέλιου Παρλιάρου. Άλλα μηνύματα για το χύμα ήρθανε. Ναι, ήρθανε. Εγώ θέλω να πω κάτι, αλλά θα το πω φεύγοντας μάλλον. Ένας γνωστός μου βρίσκεται εδώ στην αίθουσα, γιατί αυτοί είμαστε και πρέπει να είμαι και εγώ ειλικρινής. Μου έχει φέρει αγαπημένη χύμα ρακί από την Τίνο. Έτσι, για να τα λέμε όλα, δεν είμαστε ρεαλιστές. Την ερώτηση θα την ακούσουμε. Βεβαίως έχει πάει το μικρόφωνο, σας ακούμε. Μας πείτε μία απλή... Ακούγεται? Λίγο πιο κοντά αν μπορείτε το μικρόφωνο. Ακούγεται? Ναι. Ωραία. Επειδή θίχτηκε το θέμα, θα μας πείτε μια απλή χρήση ή συνταγή του κρόκου. Θα ήθελα να το ζητήσω και εγώ από τον κύριο Λαζάρου. Μία όμως αμιγώς ελληνική συνταγή κρόκου, όπου το συστατικό να είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με τη συνταγή, δηλαδή να μην γίνεται αλλιώς. Να μην γίνεται αν δεν προσθέσει τον κρόκο. Οι εφαρμογές του κρόκου είναι πάρα πολλές. Και τώρα δεν είναι η ώρα να δώσουμε συνταγές και συνταγογραφήσεις για τον κρόκο. Εμβληματική είναι ο ίδιος ο κρόκος. Ο ίδιος ο κρόκος έχει τη δική του αξία. Πάνω απ' όλα πρέπει να σας πω ότι μπορείτε στο ρόφημα και όλες τις ώρες να το απολαύσετε. Έχουμε επίσης να δοκιμάσουμε μετά. Ναι. Μας έχει φέρει ο Βασίλης, μας έχει φέρει ρόφημα με κρόκο Κοζάνης. Λοιπόν, δεν υπάρχει πιο όμορφο από να φας ένα ρύζι, ένα μυδοπίλαφο που να έχει λίγο κρόκο Κοζάνης μέσα. Δοκιμάστε το. Ένα μυδοπίλαφο με καλά μύδια βέβαια, έτσι. Λοιπόν. Μην μου πεις για τη ραγή, να μιλάμε για τα τσίπουρα στη ραγή. Ένα μικρόφωνο παρακαλώ στον κύριο. Προφανώς και δεν θέλω να θεωρηθεί ότι κάνουμε ούτε μάθημα ούτε ότι το παίζουμε έξυπνοι, αλλά είναι καλό όταν μας δίνονται πάσες να λέμε πράγματα που δεν γνωρίζει ο κόσμος ενδεχομένως. Καταρχάς, στην Ελλάδα δεν έχουμε δικαίωμα να αναφέρουμε τη λέξη ρακί. Η ρακί είναι δυστυχώς ή ευτυχώς μία λέξη την οποία μπορούν να χρησιμοποιούν μόνο οι Τούρκοι. Και αυτό γιατί μας πρόλαβαν και κατάφεραν να κατοχυρώσουν τον όρο. Μιλάμε για τσεκουδιά, η οποία πάλι θα πω ότι αν δεν έχει μία πιστοποίηση δεν μπορούμε να ξέρουμε ποιο είναι το ποσοστό αλκοόλης ή μεθανόλης. Ξέρετε, φαντάζομαι ότι η μεθανόλη δεν είναι ευεργετική για τον οργανισμό, ενδεχομένως να δημιουργήσει και πολύ σοβαρά προβλήματα.
Γινόμαστε λίγο κουραστικοί, αλλά είναι πολλαπλά τα κακά. Αυτό. Αν μπορούμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιωβάννα, το μικρόφωνο στο κύριο και νομίζω θα είναι το τελευταίο ερώτημα. Ναι. Γεια σας, είμαι ο Τίμος ο Πετρίδης. Έχω βάλει και εγώ το λιθαράκι μου ξεκινώντας από το 87, λίγο μετά από τον κύριο Λαζάρου. Ήμουνα θειασότης του στα πρώτα του βήματα και τότε τον γνωρίζαμε τον Λαζάρου λίγοι επαΐοντες, λίγοι ενδιαφερόμενοι. Και από στόμα σε στόμα λοιπόν πηγαίναμε στο μαγαζί του και ήταν μια πραγματικά συγκλονιστική εμπειρία τα πρώτα χρόνια εκείνα, όπου έβγαινε και ο σεφ στην πασαρέλα, δηλαδή στη σάλα και για πρώτη φορά ερχόμασταν και σε επαφή με τον ίδιο το σεφ. Λοιπόν, εγώ έχω κάνει 2 εστιατόρια, το 1800 στη Σαντορίνη και το Καλίστη στην Αθήνα, που στο Καλίστη έκανα και δημιουργική ελληνική κουζίνα. Λοιπόν, ήθελα να τελειώσω με μια νότα αισιοδοξίας, γιατί άκουσα μερικές γκρίνιες από το πάνελ ότι δεν έχουν γίνει πράγματα, η Ελλάδα φταίει που είναι μίζερη, ότι είμαστε ακόμα πίσω. Όταν ξεκινήσαμε λοιπόν το 86 και το 87, πράγματι ήμασταν πολύ πίσω. Σήμερα, τόσα χρόνια μετά, είμαστε πολύ μπροστά. Έχουμε πιάσει τα ευρωπαϊκά στάνταρ, η κουζίνα η ελληνική, εγώ νομίζω ότι είναι γνωστή σε παγκόσμιο επίπεδο. Βιβλία υπάρχουν και έχουν γραφτεί πολλά. Αν πάτε σε μια βιβλιοθήκη ή σε ένα βιβλιοπωλείο, θα δείτε ολόκληρο τομέα με βιβλία μαγειρικής. Καλά, καλύτερα και χειρότερα. Πάντως υπάρχει βιβλιογραφία και μάλιστα και ο ΕΟΤ έχει βγάλει 2 βιβλία και στα αγγλικά και στα ελληνικά για την ελληνική κουζίνα. Επίσης έχει βγει βιβλίο για όλα τα υλικά που υπάρχουν, τα ονομασίας προέλευσης και τα υπόλοιπα που υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα. Εξαντλημένα και καταπληκτική οδηγή μαγειρικής. Ένας από αυτούς είναι αυτός της κυρίας Κόχυλα, που νομίζω ότι δεν κυκλοφορεί πλέον, δυστυχώς, γιατί είναι ένα βιβλίο σταθμός για την ελληνική κουζίνα, έτσι δεν είναι? Άρα λοιπόν, επίσης, τον κύριο Λαζάρο το 86 τον ήξερα εγώ και 5-6 άλλοι. Τώρα τον ξέρει όλη η Ελλάδα, γιατί έχει μαγειρέψει στην τηλεόραση. Και έχουν γίνει και πολλές εκπομπές που γυρνάει ο κόσμος, που γυρνάνε οι παρουσιαστές χωριό με χωριό και παρουσιάζουν τις συνταγές. Άρα νομίζω ότι βρισκόμαστε σε καλό δρόμο. Και ευελπιστώ ότι θα πάμε ακόμα καλύτερα. Ευχαριστώ. Αμήν. Λοιπόν, ένα τελευταίο ερώτημα, ένα ακόμα ερώτημα. Θα παρακαλέσω πολύ μόνο όσο πιο σύντομα. Θέλει να κάνει και η Έφη Λαζαρίδου μια, επίσης θα ζητήσω πολύ σύντομη τοποθέτηση αφού ακούσουμε το ερώτημα, γιατί θα πρέπει να ολοκληρώσουμε. Καλησπέρα. Συγχαρητήρια όλους. Το SNFCC represents these dialogues. I express my sincere thanks and congratulations. I have to ask Mr. Lazarus and frontline personalities to be incorporate, to be studying to the young peoples, to be find this aroma cuisine, to serve the family, to feel happiness. Because all the peoples are watching every time on your participations, but cannot meet in contact with you. If have offering a position from the SNFCC to be fine to studying, to find these people together to studying this aroma cuisine. Thank you all. Ορίστε. Ναι, ίσως
Ναι, και ίσως εν συνεχεία θα μπορούσε διαδικτυακά από εκεί και πέρα η οποιαδήποτε πρόταση να σταλεί ως ήθιστε άλλωστε στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και από εκεί και πέρα βεβαίως οτιδήποτε παραπάνω σε μορφή ερώτησης προς τον κύριο Λαζάρου το προωθούμε και αναλόγως εξελίσσεται. Αν υπάρχει κάποιο πρόγραμμα, ναι. Ναι. Λοιπόν, πάρα πολύ σύντομα. Έφη, πολύ σύντομα. Να πω το εξής. Επειδή μιλάμε για την παραγωγή του τροφίμου, για την αγροτική παραγωγή, για πράγματα τα οποία είναι απτά. Έχει ένα βιβλίο ο Αλέν ντε Μποτόν, το «Οι χαρές και τα δεινά της εργασίας», και λέει ότι στα σημερινά επαγγέλματα είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεις κάποιο που μπορείς στο τέλος μιας μέρας, μιας περίοδου, να διαπιστώσεις το απτό φυσικό αντικείμενο του κόπου σου, του μόχθου σου, της ενέργειάς σου. Και έχουν την ευλογία οι άνθρωποι που είναι παραγωγοί, αγρότες, μάγειρες, σεφ, να έχουν αυτή τη χαρά. Αυτό ήθελα να πω. Σε ευχαριστούμε πολύ και κάτι ακόμα. Επειδή η αλήθεια είναι ότι βρισκόμασταν σε πάρα πολλές συζητήσεις μαζί με όλους τους ανθρώπους που κάνουν αυτά τα πάρα πολύ ωραία μονοπάτια γαστρονομίας σε αυτό το παράδεισο που ονομάζεται Ετίνος, το Food Paths, επειδή είναι προς τιμήν τους το ότι αφήνουν τις επιχειρήσεις τους στην άκρη για να ενωθούν και να μην προβάλλουν την κάθε τους επιχείρηση. Για τον λόγο αυτό δεν καταφέραμε να συνεννοηθούμε ώστε να είναι μέσω Skype κάποιος μαζί μας. Διότι δεν ήθελε κανένας να προβληθεί περισσότερο έναντι του άλλου. Ο Ιάκωβος, λοιπόν, επειδή ήσουν εκεί, να τους απευθύνουμε ένα χαιρετισμό και να ολοκληρώσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πριν ολοκληρώσουμε εντελώς τη σημερινή μας συνάντηση με πολύ ωραίες γεύσεις και ωραία γλυκά. Επαναλαμβάνω ότι τα έχει επιμεληθεί με αγάπη, φαντάζομαι. Όχι, επειδή το είπατε όλοι πολλές φορές. Ελπίζω να υπήρχε αγάπη. Έτσι. Ο Στέλιος Παρλιάρος. Εγώ θέλω να απαντήσω όμως για να μην μείνουμε με παραξηγήσεις εδώ για τον κόσμο που μας άκουσε. Ναι. Όταν είπα Τίμο ότι δεν υπάρχει συνταγογράφηση εθνικής κουζίνας, είναι γεγονός. Το ότι ο κάθε μάγειρας έχει κάνει ένα βιβλίο είναι δικαίωμά του και γνώση του. Μιλάω για την εθνική κουζίνα τη συνταγογραφημένη σε επίπεδο σχολείο. Δεν έριξα καμία ευθύνη στην Ελλάδα αν αφορά εμένα. Μίλησα όμως για ευθύνες αυτών που είναι ψηλά. Όταν μιλάμε για εθνική κουζίνα, με προσβάλλει το γεγονός σε μια ιδιωτική σχολή να διδάσκεται ένα βιβλίο της Cordon Bleu. Με προσβάλλει σαν Έλληνα μάγειρα, με προσβάλλει σαν Έλληνα πολίτη. Άρα, για να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Δεύτερον, δεν έγινα γνωστός από την τηλεόραση, αλλά από το ήθος μου και από τη δουλειά μου. Εγώ στην τηλεόραση έδωσα ήθος. Αυτό πήγα να δώσω σε μια τηλεοπτική εκπομπή που έβγαλε μαγείρους. Από εκεί και πέρα σταμάτησα γιατί δεν με κάλυψε και δεν με καλύπτει αυτή τη στιγμή. Αν θα με καλύψει μια πληροφόρηση μαγειρική ή μια μαγειρική με πληροφορία, θα την κάνω. Αυτά, σε ευχαριστώ πολύ για το 87-86 που με θυμήθηκες και που μου θύμισες πράγματα, αλλά βλέπω μια νεαρή εκεί που θέλει κάτι να μας πει. Ναι, το μικρόφωνο παρακαλώ. Και πραγματικά θα κλείσουμε σε αυτό το σημείο. Ποιος είναι? Μα ποιος παίρνει τηλέφωνο και γιατί δεν είναι εδώ? Ορίστε. Ορίστε. Στο περίπου. Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο μόνο. Γι' αυτό που είχατε πει πριν για τα χύμα κρασιά, αφού μας κάνουν κακό, δεν θα μπορούσαμε να είναι η ίδια τιμή με τα εμφιαλωμένα κρασιά τα νοσοκομεία όταν το πληρώνουμε όταν δεν είμαστε καλά? Δηλαδή, όταν πάθεις κάτι αυτό το κακό από τα χύμα κρασιά, μετά δεν θα είναι το ίδιο ποσό που θα πληρώσεις με το να πάρεις ένα εμφιαλωμένο κρασί. Από το να πάθεις δηλαδή κακό και αυτό που θα σου κοστίσει στο να γιατρευτείς, να το πω απλά.
αν το κόστος είναι τελικά το ίδιο με το να πληρώσεις λίγο παραπάνω το εμφιαλωμένο. Θα σου κοστίσει πιο ακριβά τελικά να φτιάξεις την υγεία σου, οπότε δεν αξίζει καν να το ρισκάρεις. Απλά και αυτός που είχαν πει πριν για τα οικονομικά και αυτά. Και αυτός που μας στέλνουν τα μηνύματα. Καλή απάντηση. Θα φας μετά το φαγητό του Ιάκου. Ευχαριστώ. Μόνο που δεν υπάρχει σε όλα τα νοσοκομεία, αυτό είναι το θέμα. Λοιπόν, θέλω να ανανεώσουμε βεβαίως το ραντεβού μας τον Ιούνιο στους διαλόγους. Δεν θα σταματήσουμε καταρχάς το καλοκαίρι. Θα είμαστε εδώ, Λένια. Άπαντες. Θα είμαστε εδώ για να συζητάμε, να προβληματιζόμαστε, να πίνουμε ένα ωραίο κρασί, Γιωβάνα, και να ανταλλάσσουμε απόψεις και ιδέες. Στους διαλόγους του Ιουνίου, λοιπόν, θα συζητήσουμε για ένα άλλο θέμα καθόλου ευχάριστο. Προβληματίζει τη χώρα μας, την Ευρώπη και την άλλη άκρη του Ατλαντικού. Είναι η πόλωση και ο διχαστικός λόγος. Ανατρέποντας, λοιπόν, την πόλωση, θα προσπαθήσουμε να κινηθούμε σε τέτοια μονοπάτια. Το έργο του SNF Agora Institute στο Πανεπιστήμιο Johns Hopkins είναι μια συζήτηση που αφορά έτσι τις διάφορες παρεμβάσεις που γίνονται στα δημοκρατικά πολιτεύματα και δημιουργούν ερωτήματα ως προς τις αντοχές τους. Μια θεματική που βλέπουμε πολύ συχνά να απασχολεί. Έχουν ήδη ανοίξει εγγραφές για τις 20 Ιουνίου, οπότε όσοι ενδιαφέρεστε μπορείτε να μπείτε στο site του Ιδρύματος snf.org στην κατηγορία που θα βρείτε τους διαλόγους και να εγγραφείτε στους διαλόγους του Ιουνίου. Στους διαλόγους του Ιουλίου θα χρειαστώ λίγη βοήθεια, γιατί θα μιλήσουμε για το ποδόσφαιρο. Εδώ τα πράγματα θα γίνουν αρκετά δύσκολα και για τις δυο μας, νομίζω, Λένια, αλλά θα τα καταφέρουμε. Να είσαι εδώ, Στέλια, να μας βοηθήσεις. Έτσι πάρα πολύ εύκολα θα τα καταφέρουμε. Μουντιάλ λέει και ποδόσφαιρο και μπάλα και... Εντάξει. Γιατί δεν κάνεις μια πρόταση με μαγιό στο κανάλι? Τι να κάνω Στην επόμενη συνάντηση, με μαγιό στο κανάλι. Όχι, ας είμαστε ειλικρινείς, θέλω πραγματικά. Έχει γίνει αυτή η πρόταση. Αυτή είναι η πρόταση. Έχουμε και τον Αύγουστο μπροστά μας. Με είδατε ότι σταμάτησα στον Ιούλιο. Τον Αύγουστο ποιος ξέρει. Μπορεί να είμαστε με μαγιό στο κανάλι ή κάπου αλλού και να συζητάμε διαφορετικά. Θέλω να σας ευχαριστήσω και να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ όλους όσοι είσαστε εδώ μαζί μας και διαδικτυακά όμως. Ραντεβού τον Ιούνιο.